σας, παιδιά! Γεια σας, παιδιά. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τους διαδικτυακούς νομάδες και συγκεκριμένα έχουμε επισκέπτη. Τον Δημήτρη! Ο οποίος πού βρίσκεται? Βρίσκεται στην Ασία, Ταϊλάνδη αυτή τη στιγμή. Ταϊλάνδη, είναι βράδυ εκεί, εδώ είναι πρωί στη Λατινική Αμερική, στην Αργεντινή που βρισκόμαστε και θα μας πει πόσα χρειάζεται να βγάζεις, πόσα ξοδεύεις, τι προβλήματα έχει ο τρόπος ζωής εκεί στην Ασία και όλα αυτά λοιπόν για όσους ενδιαφέρονται, ιδίως συγκεκριμένα ο Δημήτρης είναι ένα πολύ καλό άτομο για όσους ενδιαφέρονται να αρχίσουν αυτόν τον τρόπο ζωής, γιατί είναι και το επάγγελμά του να κάνει coaching, έχει μια εταιρεία κλπ. Οπότε μείνετε συντονισμένοι, πιστεύω θα πάρετε πάρα πολλές πληροφορίες. Ωραία, λοιπόν, Δημήτρη, αρχίζουμε να μαγνητοσκοπούμε. Εδώ. Σούπερ. Καταρχήν, Δημήτρη, λέγεσαι Δημήτρης Τσέλιος και ζεις αυτή τη στιγμή πού βρίσκεσαι? Τώρα είμαι στην Ταϊλάνδη, είμαι στην Bang Saen, είναι σε μια πόλη περίπου 1 ώρα και κάτι από την Bangkok, παραλιακή φυσικά, με υπέροχα ηλιοβασιλέματα, τελείως local, δεν έχει τουρίστες εδώ και επέλεξα να έρθω εδώ περισσότερο. Πόσο Για να καιρό ζήσω λίγο βρίσκεσαι πιο εκεί? local την όλη κατάσταση. Τώρα είμαι 3 μέρες που ήρθα, περίπου, ήμουνα πιο κάτω και εντάξει, προετοιμάζομαι για το Γενάρη, θα έρθουν φίλοι από Ελλάδα. Οπότε θα μεταφερθώ εντελώς από την άλλη πλευρά. Κοίταξε, την προηγούμενη φορά που είχα έρθει, πάλι έμεινα 8 μήνες, άλλαζα πάρα πολύ συχνά, παιδιά. Δηλαδή, τι να σας πω τώρα, μπορεί και κάθε 1 με 2 εβδομάδες να άλλαζα μέρος. Εξού και έχω κάνει το γύρο της Ταϊλάνδης 2 φορές. Την ξέρω την Ταϊλάνδη απ' έξω και ανεκατοτά. Όμως φέτος επέλεξα να είμαι λίγο πιο slow nomad, αυτό που λέμε, και να μην αλλάζω τοποθεσίες πολύ συχνά. Βέβαια και αυτό είναι σχετικό, έτσι, γιατί μπορεί να τύχει να αλλάξω τοποθεσία κάθε 10 μέρες. Τώρα το συχνά και το αραιά για όλους μας είναι σχετικό. Ωραία, λοιπόν, να κάνουμε τώρα ένα flashback, να γυρίσουμε πίσω για να εξηγήσουμε λίγο και στον κόσμο, γιατί είναι μαγνητισκοπημένη προφανώς αυτή η ομιλία. Να εξηγήσουμε εδώ ότι μιλάμε για νομάδες. Είμαστε νομάδες κι εμείς, εγώ και η Νίκη, είσαι και εσύ ένας νομάς. Υπάρχουν Έτσι. πολλών ειδών νομάδες. Εδώ έχουμε μια σύμπτωση όμως, νομίζω. Είμαστε και οι 3 από Θεσσαλονίκη, σωστά? Ναι, έτυχε να είμαστε από Θεσσαλονίκη, πραγματικά. Και Εδώ μάλιστα- σπάνια βρίσκεις Έλληνες. Βρήκαμε 3 Έλληνες και 3 από τη Θεσσαλονίκη. Και μάλιστα νομίζω αυτή τη στιγμή είμαστε σε 2 εντελώς διαφορετικές άκρες του κόσμου. Σωστά. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε στην Αργεντινή, Ναι. η παραθαλάσσια πόλη της Πιναμάρ. Εδώ μιλάμε για μια εποχή που τελειώνει η Άνοιξη και μπαίνουμε στο καλοκαίρι. Τώρα σιγά σιγά Χριστούγεννα, δηλαδή πρωτοχρονιά θα είναι όλες τις παραλίες. Ενώ σε εσάς εκεί πώς πάει με τις εποχές στην Ταϊλάνδη? Κοίταξε, και εδώ έχουν αλλάξει τα πράγματα. Τώρα, λόγω της κλιματικής αλλαγής, ακόμα και μου λένε οι ντόπιοι εδώ ότι και raining season και τα λοιπά δεν είναι όπως ήταν παλιά. Ωραία, στανταρισμένοι θα λέγαμε και έτσι όπως ήτανε. Θα πω όμως ότι εδώ γενικότερα στην Ταϊλάνδη η καλή περίοδος για να έρθει κάποιος είναι από τον Δεκέμβριο μέχρι και τον Απρίλιο, θα λέγαμε, περίπου. Από τον Μάιο ξεκινάνε, Ιούνιο ειδικότερα, οι βροχές, οι οποίες φτάνουν μέχρι Οκτώβριο, Νοέμβριο. Αχα. Και βρέχει Ωραία. καθημερινά. Βέβαια, βροχή όταν λέμε... Ναι, αυτό είναι που άλλαξε. Μου λένε ότι πλέον δεν είναι ότι βρέχει καθημερινά. Επίσης δεν είναι ότι βρέχει όλη μέρα. Συνήθως λέει βρέχει το βράδυ. Εγώ ας πούμε raining season πέτυχα την περασμένη φορά που ήρθα στο Πουκέτ. Δηλαδή φύγαμε από Μπαλί που ήμασταν μια παρέα έτσι από φίλοι και τα λοιπά. Πήγαμε Πουκέτ και εκεί 15 μέρες έβρεχε κάθε μέρα. Αλλά δεν έβρεχε όλη μέρα. Έβρεχε 1 ώρα, μετά έβγαζε ήλιο. Έτσι. Γι' αυτό Μετά έχει και τη ξανά βλάστηση, το βράδυ. έτσι. Τρομερή βλάστηση, Ναι, δεν ναι, έχει? ναι, σωστά, σωστά. Εσένα τι σε Ναι, όθησε ναι, να ναι, ναι, είναι ξεκινήσεις απίστευτη η βλάστηση. όλο αυτόν τον τρόπο ζωής? Και μάλλον να ξεκινήσεις με το πόσο καιρό είσαι νομάς. Ναι. Ναι, κοίταξε, νομάς είμαι από τότε που δεν ήξερα καν τη λέξη νομάς. Έτσι, ψηφιακός νομάς, τι σημαίνει digital nomad στα αγγλικά. Ωραία. Δηλαδή, εγώ ταξίδευα, καταρχήν να πω ότι έκανα μια αλλαγή καριέρας τύπου πριν 10 χρόνια. Έφυγα από το μάθημα κιόλας και μπήκα στο coaching. Ωραία, να κάνω life και business coaching. Έχει μια δεκαετία λοιπόν. Εγώ από την πρώτη μέρα που ξεκίνησα τη νέα μου δραστηριότητα, την ξεκίνησα online. Δηλαδή, και το ξέρετε ότι για να μπορέσεις να γίνεις ένας digital nomad, προϋποθέτει να μπορείς να εργάζεσαι online, αλλιώς δεν μπορείς να ταξιδέψεις Ακριβώς. και να υποστηρίξεις αυτό το lifestyle. Οπότε, από την αρχή λοιπόν, εγώ άρχισα να ταξιδεύω πολύ στην Ελλάδα, επειδή έχω φίλους παντού και τα λοιπά, και στην Ευρώπη. Ωραία, αλλά πήγαινα Ευρώπη, καθόμουν, ξέρω, μπορεί να γύρναγα 2-3
πώληση, χώρες κτλ. Μετά από 3 εβδομάδες, μπορεί να ξαναγυρνούσα πίσω στην Ελλάδα, καθόμουν πάλι. Άρα δεν ήμουνα με την ίδια λογική που είμαι τώρα, να φεύγω και να επιστρέφω μετά από 8 μήνες ή και εσείς που λείπετε τόσο καιρό. Έτσι. 2 χρόνια τώρα. Οπότε, Σχεδόν 2 χρόνια. θα λέγαμε όμως ότι εντάξει, πιο σταθερός νόματι έγινα, θα λέγαμε μετά το COVID, ωραία, που έφυγα και Ασία, okay, και πλέον φεύγω και επιστρέφω μετά από 8 μήνες στην Ελλάδα. Να ανοίξουμε λίγο αυτό το παράθυρο στα παιδιά εδώ πέρα που σκέφτονται, γιατί μας στέλνουν πολύ μήνυμα, ρε παιδιά, τι να κάνω, τι δουλειά να κάνω, πώς να αρχίσω, πού να πάω κλπ. Το οποίο μας οδηγεί λίγο και στο. Ρε εσύ, Δημήτρη, γιατί μας ρωτάνε πολύ, να δούμε τη δική σου μεριά. Μας λένε πόσο ακριβό είναι να κάνεις αυτό το lifestyle. Εσείς ταξιδεύετε από εδώ, ταξιδεύετε από εκεί, πρέπει να είστε ζάπλουτοι. Πες μας εσύ από τη μεριά σου, από την Ασία, γιατί εμείς ξέρουμε ότι δεν ισχύει σίγουρα στη Λατινική Αμερική. Δεν χρειάζεται ούτε ζάπλος να είσαι, ούτε πλούσιος, ούτε μέτριος, ούτε τίποτα. Ξέρουμε πάνω κάτω τι χρειάζεται, αλλά να μας πεις τη δικιά σου μεριά. Μέτριος χρειάζεται, εντάξει. Όλα σχετικά είναι. Ωραία. Θέλουμε να μας πεις ένα νούμερο χονδρικά. Πόσο σου βγαίνει, ας πούμε, η διαμονή σου ανά μήνα, πόσο χρειάζεσαι ανά μήνα για να τα βγάλεις πέρα, ας πούμε, από πόσο μέχρι πόσο βγαίνεις εκεί πέρα προς Ταϊλάνδη, μεριά σε αυτή την περιοχή που βρίσκεσαι. Μπράβο, θα σας δώσω μια κλίμακα λοιπόν. Εγώ το χαμηλότερο κόστος το είχα σε ένα νησί, στο Κο Τσάνκ, που είναι ένα νησί, μεγάλο νησί, σαν να λέμε την Άξο, ότι έμενα στην αντίστοιχη Νάξο, ας πούμε, της Ελλάδας. Έτσι. Ούτε κανένα παρακατιανό, ούτε κάτι. Έτσι, ένα πολύ καλό νησί με πολλές επιλογές, γνωστό στην Ταϊλάνδη, με 500 ευρώ το μήνα έμενα, με διαμονή. Έτσι, όχι σε hostel, σε δικό μου, σε ένα μπάγκαλο μικρό και τα λοιπά, περίπου 150-200 μέτρα από τη θάλασσα, ωραία, με δικό μου μπάνιο και τα λοιπά. Δεν έμενα σε hostel, για να μην νομίζουν οι άνθρωποι, έτσι, που έχω μείνει και σε hostel όμως. Ναι. Λοιπόν, 500 ευρώ με το φαγητό μου έξω, με τους χυμούς μου, με όλα. Και το μάξιμο που έχω πληρώσει ήταν περίπου 1.100 ευρώ, αλλά ήμουνα, τι να σου πω τώρα, έκανα και αρκετά δηλαδή με αεροπορικά μέσα, είχα δηλαδή και άλλου είδους έξοδα. Αν μένεις λοιπόν σταθερά κάπου. Για να καταλάβουμε, για να είμαστε σίγουροι να μην περιπτέψουμε και κανέναν. Τα νούμερα που μας λες είναι όλα μαζί, η διαμονή και τα πάντα ή μόνο η διαμονή? Όλα, τα πάντα είναι η διαμονή, το φαγητό πάντα έξω, μόνο έξω, τουλάχιστον 2 φορές τη μέρα, έτσι. Χυμούς, τα πάντα όλα. Εντάξει, εγώ δεν πίνω αλκοόλ, ας πούμε, αλλά εντάξει, μπορώ να πιω καμιά μπύρα, κάνω αυτό ή τους χυμούς μου που πίνω και τα λοιπά, και το βράδυ που θα πιω τα σμούθις μου. Όλα έξω, έτσι. Λοιπόν, άρα αντιλαμβάνεστε ότι θα πω ο μέσος όρος περίπου είναι γύρω στα 800 ευρώ που χρειάζεται κάποιος για να είναι ok, να το βάλω χοντρικά 1.000, να είσαι υπερασφαλής, έτσι, να πεις ότι μπορείς να κάνεις και να πας και ένα ταξιδάκι κάπου, να κάνεις και τα λοιπά. Εν τω μεταξύ, για να συγκρίνουμε και με τη δικιά μας, ας πούμε, την εμπειρία εδώ πέρα, εδώ μιλάμε για 2 ανθρώπους που ταξιδεύουν μόνιμα, ανά εβδομάδα αλλάζουμε διαμονή, που έλεγες προηγουμένως στην αρχή, έκανες τα ίδια στην Ταϊλάνδη. Ναι. Και εμείς έχουμε το δικό μας το budget, που το έχουμε εξηγήσει στα παιδιά στο vlog μας, 1.150 ευρώ το άτομο, τόσο μας βγαίνει και εμάς να είμαστε μόνοι μας στη γύρα κλπ. Αλλά θεωρούμε ότι είναι αρκετά υψηλό κιόλας, γιατί θέλουμε να έχουμε και κάποια, ας πούμε, εξασφάλιση όσον αφορά το ίντερνετ, όσον αφορά τη δουλειά μας, γιατί προφανώς είναι και η δουλειά σου και όταν είσαι συνέχεια στη γύρα προκύπτουν προβλήματα. Ενώ εσύ, ας πούμε, θα έχεις ήδη με τόσα χρόνια στη γύρα, θα έχεις καταλάβει ότι αν βρεις ένα καλό μέρος και μείνεις για πολύ καιρό εκεί, εξασφαλίζεις μια σιγουριά όσον αφορά τα προβλήματα, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα και το κόστος σου πέφτει. Ωραία. Γιατί ξέρεις καλύτερα την περιοχή, ξέρεις πού να μείνεις, να πάρεις ένα καλό value for money, θα λέγαμε. Αλλά και δεν έχεις και πολλές μετακινήσεις, οι οποίες, εντάξει, συνήθως οι μετακινήσεις είναι αυτές που ανεβάζουν τα έξοδα, γιατί όταν μετακινείσαι δεν βρίσκεις ένα κατάλημα, θα πας σε κάτι πιο ακριβό αναγκαστικά, υποχρεωτικά, γιατί δεν βρίσκεις το φτηνότερο. Δηλαδή αυτά είναι. Αλλά οι φίλοι μας μην φανταστούν, δηλαδή στην Ελλάδα πραγματικά μας κοστίζει πιο ακριβό αυτό και σε εσάς και σε μένα. Ναι. Αυτό συμπεριλαμβάνει βέβαια τα αεροπορικά εισιτήρια για μας, υγεία, οτιδήποτε χρειαστούμε από οδοντίατρο, μετακινήσεις, φαγητά, όλα. Δηλαδή δεν βάζουμε μόνο τα λεφτά του ενοικίου, είναι ό,τι προκύψει γενικότερα. Άρα γι' αυτό είναι μεγάλη τιμή. Και πιστεύω ότι στην Ελλάδα δεν είναι πολύ μεγαλύτερα τα έξοδα. Δηλαδή γνωρίζω πολλούς ανθρώπους που πληρώνουν τόσα λεφτά συνολικά για το ενοίκιο, λογαριασμούς
και ό,τι προκύψει. Ναι, όχι μεγαλύτερα. Είναι πολύ συχνά μεγαλύτερα, όχι μικρότερα. Μεγαλύτερα. Πολύ συχνά Αυτό όπως η εννοούσα, ναι. Μεγαλύτερα στην στην Ελλάδα Ελλάδα, πληρώνουν ναι. περισσότερο, ναι. Δηλαδή αυτό που εξηγούμε σε πολλούς από αυτούς που μας λένε ρε παιδιά, πού τα βρίσκετε τα λεφτά, και έχω κι εγώ μια ερώτηση. Εσείς που βρίσκετε τα λεφτά για να μην Εσείς που βρίσκετε ταξιδεύετε. Σωστά. Δηλαδή τα 4 € που δίνουμε 4,5 για καφέ στην Ελλάδα, εδώ εγώ την περνάω όλη τη μέρα, όλο το φαγητό μου και τους χυμούς μου και όλο. Ναι. Έτσι. Εκεί είναι ακόμα πιο Λοιπόν, φθηνά. Ναι, σε εσά, παιδιά, εκεί πέρα, ναι, δηλαδή, Δημήτρη, στην ναι. Ταϊλάνδη, μιλάμε για, ας πούμε, ημερήσιο κόστος για να φας, να πιείς, να περάσεις έτσι μια ωραία μέρα έξω, πόσο θα ήταν, χωρίς διαμονές κλπ. Να βγεις έξω, να φας, να πιείς και να κάνεις τις βόλτες σου. Κοίτα, με 10 € την ημέρα είσαι πολύ άνετος. Σούπερ. Και Ναι, ποια είναι η φθηνότερη διαμονή που θα μπορούσε κανείς να μείνει σε hostel, ας πούμε, μόνος του? ναι, σε hostel, παιδιά, έχει με 5 € ας πούμε, ξέρω εγώ, κάποιος μπορεί να μείνει, ναι, άνετα. Σούπερ. Που είναι κάτι πολύ συνηθισμένο, εγώ δεν το κατακρίνω. Ωραία, ειδικά για νέους nomads ή για ανθρώπους που ξεκινάνε με χαμηλά εισοδήματα και νιώθουν λίγο μια ανασφάλεια ότι ε, μήπως ξεμείνουν από χρήματα κτλ. Το προτείνω, οπότε αντιλαμβάνεστε τώρα με 5 € τη μέρα η διαμονή σου είναι 150 € και θέλεις και άλλα ξέρω εγώ, 5, 6, 7 € maximum την ημέρα για να φας. Αν βάλετε τη σούμα όλα μαζί, με 12 € κάποιος μπορεί να ζει και να τρώει συνέχεια έξω, μιλάμε, να μην μαγειρεύει, έτσι. Και το 15 εισιτήριο είναι, δηλαδή, να για να μιλάτε. φτάσεις μέχρι Τώρα, εκεί περίπου πόσο κοστίζει? Γιατί αυτό είναι το ε, μεγαλύτερο κόστος. ωραία, εγώ εισιτήριο βρίσκω. Φέτος μου βρήκα πολύ φτηνό, δηλαδή βρήκα 300 € με τη βαλίτσα μου μέσα. Έτσι, γιατί θέλει Wow. και αυτό προσοχή στο ψάξιμο. Ξέρεις ότι ανάλογα από πού ψάχνεις με τις βαλίτσες, Ναι, πολλές ναι. φορές πάρεις να τη βγάλεις φτηνότερα, αλλά με τις βαλίτσες, τις μετεπιβάσεις, σου βγαίνει πολύ πιο ακριβά. Εγώ λοιπόν φέτος ήρθα από την Ελλάδα μέχρι την Μπαγκόγκ με 300 € με όλα Πολύ μέσα. φθηνό. Σούπερ. Εμείς Και γενικότερα τα 430. εισιτήρια, ναι, τα Κάπου εκεί. εισιτήριά μου δεν ξεφύγαν ποτέ πάνω από τα 500 €. Κοίταξε τώρα τι Ποτέ. γίνεται. Ναι, Εμείς ταξιδεύουμε μία φορά και είμαστε εκεί ναι, τώρα ναι. για μήνες. Έτσι. Ο κόσμος που Έτσι. παρακολουθεί θεωρεί ότι αυτοί παίρνουν το εισιτήριο από Ελλάδα, πάνε, ξαναγυρνάνε Ελλάδα και μετά ξαναπάνε. Νομίζουν δηλαδή ότι πετάμε συνέχεια. Όχι, Προφανώς όχι. θα ήθελε να έχεις πολύ χρήμα από πίσω για να το στηρίξει αυτό. Αλλά εμείς παίρνουμε το ένα το εισιτήριο, καθόμαστε εκεί από 1 έως 2 χρόνια, κάνουμε την γύρα μας και μετά ξαναγυρνάμε στο τέλος. Έτσι, προφανώς είναι Σωστά. πολύ πιο συμφέρον και οικονομικό από κάποιον που θα πάει για διακοπές κάπου. Το οποίο με φέρνει και λίγο στο Ναι. ότι εμείς έχουμε βρει έναν τρόπο να μην χρειάζεται να πάμε διακοπές, γιατί είμαστε για Όχι. διακοπές ήδη εκεί που βρισκόμαστε και εργαζόμαστε. Και έτσι, όταν Σωστά. επιστρέψουμε, εμείς θα έχουμε κάνει και τη δουλειά μας και τις διακοπές μας για πολύ λιγότερα χρήματα από κάποιον που κατοικεί κάπου και πάει για διακοπές και επιστρέφει. Ναι, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εγώ μάλιστα θα σας πω μια Αμερικανίδα που γνώρισα digital nomad, ήταν στο Βιετνάμ αυτή, έμενε, γύρισε, ξέμεινε από λεφτά, δεν της τελειώσαν τα λεφτά γιατί δεν βρήκε εργασία, ξέρω εγώ, έτσι όπως ήθελε κι αυτή, να βρει, γύρισε πίσω να δουλέψει ως νοσοκόμα, γιατί είναι νοσοκόμα στην Αμερική για 2 μήνες. Μου λέει θα δουλέψω 2 μήνες εκεί για να ξαναφύγω και να κάτσω άλλους 5-6 μήνες, μου λέει, Ναι. πάλι στην Ασία. Δηλαδή, ακόμα και αυτό, έτσι, γιατί η μισθή στην Αμερική είναι πολύ μεγάλη, οπότε αυτή δουλεύει 2 μήνες εκεί, φεύγει, κάνει 6 μήνες, πηγαίνει και αν βρει να κάνει κάποια δουλειά, συνήθως οι άνθρωποι αυτοί, οι Αμερικανοί, κάνουν διδάσκουν, ξέρω, αγγλικά και τα λοιπά, ξέρεις τώρα. Το ίδιο Σε... συνέβαινε και με Ναι, άτομα που δουλεύαμε στην Αγγλία εγώ, γιατί φρόντιζα ηλικιωμένους. Είχα πολλούς ναι, ναι, συναδέλφους οι οποίοι δουλεύανε 1 με 2 μήνες, βγάζανε λεφτά και μετά πηγαίνανε Ασία, Ταϊλάνδη συνήθως και κάνανε αυτό. 5-6 μήνες ναι, ναι. βγάζανε με αυτά τα λεφτά. Το οποίο είναι Αλλά ακόμα και, πολύ ωραίο. ναι, και τα αεροπορικά όμως ακόμα εδώ, θα μιλήσω εγώ για την εμπειρία που έχω στην Νοτιοανατολική Ασία, έτσι, είναι φθηνά. Δηλαδή, να φύγεις, ας πούμε, από την Μπαγκόγκ και να πας, ξέρω εγώ, στο Μπαλί, ωραία, μπορεί να πληρώσει, ξέρω εγώ, 70-80 €. Που αυτά τα χρήματα τώρα δεν τα πληρώνεις ούτε σε πτήσεις εσωτερικού σε εμάς. Δεν υπάρχει. Πού να βρεις, ας Ναι, πούμε. Δύσκολα μπορείς να βρεις πλέον Αθήνα, Θεσσαλονίκη με 70 €. Πρέπει να το ψάχνεις. πολύ Λοιπόν, σωστό. ή στη Μαλαισία που είναι πολύ πιο κοντά, έχει με 65 € να πας. Ναι, Και, πολύ και καλά. εσωτερικού είναι 35 €, 45 €.
Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι ακόμα και το αεροπλάνο που μπορεί να χρειαστείς για να μετακινηθείς, να πας κάπου ή με τη βίζα σου, να πρέπει να φύγεις από τη χώρα για να γυρίσεις μετά για τη λίγη βίζα σου, τα εισιτήρια είναι από 45 μέχρι 85 εκεί ανάλογα τις αποστάσεις. Που δεν είναι ένα εξωπραγματικό πάλι νούμερο, εντάξει, γιατί και εκεί που θα φύγεις πάλι θα μείνεις. Δηλαδή δεν είναι ότι φεύγεις και είσαι πήγαινε έλα με τα αεροπλάνα όλη την ώρα. Όπου πας, μένεις εκεί, βλέπεις τη χώρα, γυρνάς, κάνεις, πάλι έχεις χαμηλό κόστος ζωής. Εσύ, Δημήτρη, έχεις σπουδάσει, έχεις καταρτιστεί σε κάτι που σε βοήθησε να ξεκινήσεις όλο αυτόν τον τρόπο ζωής, ή έτσι σου ήρθε η ιδέα και άνοιξες την εταιρεία σου? Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Κοιτάξτε, εγώ σας είπα ότι κάνω coaching εδώ και 10 χρόνια και το κάνω online. Οπότε εκ των πραγμάτων, επειδή μπορούσα και ταξίδευα, περίμενα αρχικά και η κόρη μου να γίνει μεγάλη, ας πούμε, να φτάσει 20 χρονών, τώρα είναι 22, έτσι, σπουδάζει τέταρτο έτος, για να μπορέσω να φύγω και αρκετά μακριά. Γιατί το όνειρό μου πάντα, θυμάμαι μάλιστα από μικρός ήθελα να φεύγω σε εξωτικά μέρη, δεν ήξερα πώς θα το κάνω, αλλά έλεγα εγώ θέλω να φεύγω και θα δω τι θα κάνω εκεί πέρα. Ήταν ένα όνειρο, παιδικό αυτό. Τώρα βέβαια είναι πολύ συνειδητοποιημένο αυτό που κάνω. Και ο λόγος που έφυγα και πήγα Ασία ήταν γιατί ήθελα να βάλω μια μεγάλη πρόκληση στον εαυτό μου. Δηλαδή πριν 2 χρόνια μετά τον COVID ένιωσα κάπως σαν να βιάζω μέσα μου. Σαν να χάνω την ενέργεια που είχα. Οπότε εγώ πάντοτε όταν νιώθω αυτό το αίσθημα πάντα κάνω μια πολύ μεγάλη αλλαγή. Γιατί με αυτή την αλλαγή μετά ξανααναζωπυρώνεται το πάθος μου και η περιπέτεια, Ναι. ξέρεις, για το Μία καινούριο. αλλαγή Οπότε φέρνει λέω, πολλές αλλαγές. Αλληλοσυντοτή έτσι. αντίδραση. Οπότε είπα, οκ, εγώ βέβαια είχα τη σιγουριά, έτσι, εργάζομαι, έχω εισοδήματα online κιόλας, θα φύγω. Και όντως έφυγα, πήγα Μπαλί πρώτα. Από την τρίτη μέρα ξεκίνησα να εργάζομαι κανονικά πάλι, γιατί άφησα 3 μέρες να μην πάθω κανένα jet lag κτλ. Και στην πορεία, βέβαια, το καλό που έγινε με μένα είναι ότι ανέπτυξα ένα δίκτυο στο εξωτερικό. Άρα, έχω πλέον πελάτες και αρκετούς από το εξωτερικό, γιατί γνώρισα πάρα πολλούς digital nomads από όλες τις πλευρές του κόσμου, όπου και αυτοί έχουν προβλήματα. Έτσι. Δεν είναι ότι δεν έχουν και προσωπικά και επαγγελματικής φύσης κτλ. Οπότε άρχισα να κοουτσάρω και ανθρώπους που μέναν εξωτερικό, φυσικά και με πολύ καλύτερες αποδοχές Στα από αγγλικά. ότι τους Έλληνες, στα αγγλικά, ναι, εντάξει, τα αγγλικά μου θα έλεγα ήταν καλούτσικα, αλλά τώρα που μιλάω μόνο αγγλικά βελτιώθηκαν πάρα πολύ και το λεξιλόγιό μου και τα λοιπά. Το ξέρετε ότι όταν έχεις καθημερινή, ας πούμε, τριβή με μια γλώσσα. Άρα βασικό προαπαιτούμενο Ναι. είναι να γνωρίζει κάποιος αγγλικά, θεωρείς, έτσι? Δηλαδή δεν γίνεται να γνωρίζεις μόνο ελληνικά για να φύγεις. Ναι, ναι, μετά την online εργασία, δηλαδή αφού καταφέρεις την εργασία σου να την κάνεις online ή να ξεκινήσεις μια online εργασία, ωραία, το επόμενο για μένα είναι να ξέρεις να γνωρίζεις αγγλικά, έστω να έχεις ένα καλό σχετικά επίπεδο, να μπορείς να συνοηθείς, ωραία, και όχι μόνο με τους ανθρώπους που είναι εδώ, αλλά και γενικότερα και με τους άλλους digital nomad και τα λοιπά, να μπορείς να κοινωνικοποιηθείς καλύτερα. Ναι, αυτό είναι απαραίτητη. Μάλιστα, εγώ συγκεκριμένα προηγουμένως έχω προωθήσει την ιδέα όχι το να μιλάς απλώς καλά επαγγελματικά, αλλά να εμβυθιστείς τόσο πολύ στη γλώσσα που θα είσαι και native speaker. Γιατί εγώ αυτό που έχω μάθει στην εμπειρία μου εργαζόμενος στην Αγγλία, για παράδειγμα, ή με πελάτες από όλο τον κόσμο, είναι ότι αν μιλάς σαν native speaker, ανοίγουν άλλες πόρτες και άλλες ευκαιρίες που συχνά είναι κλειδωμένες για ένα μικρό ποσοστό του κόσμου, γιατί εγώ θεωρώ ότι οι καλύτερες επαγγελματικές ευκαιρίες πολύ συχνά σε αυτόν τον κόσμο τις αρπάζουν οι Αμερικάνοι, οι Γερμανοί, οι Σκανδιναβοί και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι λες ρε παιδί μου, εγώ ας πούμε πού ύστερω τελικά, ποιο ήταν το πρόβλημα. Καμιά φορά βλέπεις ότι το πρόβλημα είναι πολύ απλά ότι δεν εργάστηκε σε μία από τις εταιρείες τους, δεν μιλάς σαν ένας από αυτούς και δεν μπαίνεις σε αυτή την κλίκα που είναι κάπως κλειδωμένη. Φαντάσου στο δικό μου το επάγγελμα ως καθηγητής, πολλές φορές η δουλειά ανοίγει μόνο για native speaker. Λέει, θέλω σε κάποιον να του πληρώσω 100.000 το χρόνο, πληρωμένο σπίτι, διαμονή, μεταφορικά, αλλά θέλω να είσαι native speaker. Και λες, γιατί ρε παιδιά, αφού μιλάω τέλεια. Λυπάμαι, δεν θέλω να διδάξεις στο σχολείο μας αν δεν είσαι native speaker. Ένα απλό παράδειγμα, έτσι. Γιατί, και δεν θα πω αν είναι σωστό ή λάθος, απλώς ναι. λέω ότι από τη στιγμή υπάρχει, που συμβαίνει, απλά συμβαίνει αυτόν τον τρόπο, ναι. Γιατί Συμβαίνει. στην Ελλάδα δεν το κάνουμε? Προτιμάμε αυτούς που μιλάνε καλά ελληνικά να εργαστούν για μας ή αυτούς που μιλάνε έτσι και έτσι? Όλοι το Ναι. κάνουμε. Ναι.
Ναι, οπότε η γλώσσα λοιπόν θεμελιακό στοιχείο, η κατάρτιση σε ένα επάγγελμα που μπορεί να ασκηθεί διαδικτυακά φυσικά είναι θεμελιακό στοιχείο και αυτό και μας φέρνει λίγο αυτό κάπως στην δικιά σου δουλειά, μάλλον στην πιο πρόσφατη εργασία σου, που είναι αυτή η εταιρεία που ανοίξατε, είσαι μαζί με κάποιους άλλους ανθρώπους πιστεύω, Ναι. Nomad 365. Αν θέλεις πες μας λίγο για την Nomad 365. Ναι. Θα σου πω λοιπόν ότι τον Απρίλιο που μας πέρασε, συζητώντας με τον Μάρκο του Γκορβέση, που είναι ο άλλος Έλληνας που φύγαμε μαζί, Ασία και τα λοιπά, και κατά διαστήματα είμαστε και συγκάτοικοι, δεν είμαστε όλη μέρα, δεν είμαστε όπως εσείς, ας πούμε, και τα... Όχι, είναι Αθηναίος αυτός, ναι. Δεν πειράζει. Για Αθήνα, για τα παιδιά που μας παρακολουθούν, έχουμε κυρίως Αθήνα και Θεσσαλονίκη, όμως θα χαρούμε. Τον αποδεχτήκαμε στην παρέα μας. Καλός είναι και αυτός. Και Αθηναίος. Ναι, μην ξεχνάμε, εγώ έμενα Αθήνα έτσι 25 χρόνια. Η ζωή μου στην Αθήνα ήταν πριν φύγω Ασία κτλ. Τέλος πάντων, λοιπόν, με τον Μάρκο λοιπόν αντιμετωπίσαμε πάρα πολλά θέματα σε όλα αυτά τα καταλύματα που μας φιλοξενούσαν. Τη μία με το ίντερνετ, την άλλη να μην έχει καρέκλα να κάτσουμε για να δουλέψουμε και να δουλεύουμε στο κρεβάτι. Την άλλη να μην υπάρχει γραφείο. Τα έχετε περάσει κι εσείς. Έτσι. Ο φωτισμός να είναι πάρα πολύ ατμοσφαιρικός, αλλά τι να τον κάνω εγώ τον ατμοσφαιρικό, εγώ ήθελα να φωτίζομαι καλά. Αγόραζα ring light, έσπανε το ring light, γιατί όταν μετακινείσαι και μεταφέρεις ring lights και τέτοιες, πάνε αυτά. Πώς να τα κάνεις. Λοιπόν, και κάποια στιγμή, πώς συζητούσαμε, λέμε ρε, εσύ δεν υπάρχει μια εταιρεία, ας πούμε, να τους ξεστραβώσει αυτούς να γίνουν, δηλαδή να κάνουν τα καταλήμματά τους digital nomad friendly. Και αρχίζουμε, ψάχνουμε λοιπόν και δεν βρίσκουμε, δεν υπάρχει καμία εταιρεία στον κόσμο. Και του λέω, το κάνουμε. Μου λέει, το κάνουμε. Και έτσι ξεκινήσαμε λοιπόν και φτιάξαμε την Nomad 365, που είναι μια εταιρεία που παρέχει συμβουλευτικές υπηρεσίες σε ιδιοκτήτες καταλυμάτων ή διαχειριστές ακινήτων, έτσι, καταλυμάτων τέλος πάντων, προκειμένου να τους βοηθήσουμε να μετατρέψουν τα καταλύματά τους σε digital nomad friendly καταλύματα. Και φυσικά η εταιρεία τώρα έχει επεκταθεί, έχουμε αντιπροσώπους σε πάνω από 8 χώρες στον κόσμο που πουλάνε τις υπηρεσίες μας και πλέον μπορούμε να προσφέρουμε υπηρεσίες από ένα υπουργείο μέχρι ένα δήμο, να του βοηθήσουμε πώς μπορεί να γίνει ένα nomad city, ένα nomad village ολόκληρο, δηλαδή να κάνουμε ένα community building θα λέγαμε και να προκύψει ανάπτυξη τοπικά σε ένα προορισμό. Αυτό έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε πλέον και με το network που έχουμε και με τη γνώση μας κτλ. Wow. Δηλαδή τι χρειάζεται ένας χώρος για να είναι φιλικός για τους διαδικτυακούς νομάδες? Κοίτα, εμείς βάλαμε κάποια αυστηρά κριτήρια. Δεν θέλαμε να ρίξουμε την ποιότητα των κριτηρίων. Το νούμερο ένα φυσικά βάλαμε το Wi-Fi. Το οποίο... Ίντερνετ. Πρώτο. Ναι, έτσι. Το νούμερο ένα βάλαμε τα 10 Mbps, τα βάλαμε σαν ένα minimum όριο για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου. Βάλαμε θέση γραφείου με εργονομική καρέκλα, δηλαδή όχι απλά καρέκλα, έχουμε εργονομική καρέκλα. Δηλαδή να μπορεί να ανεβοκατεβαίνει, η πλάτη να πηγαίνει πίσω, να έχει 2 βραχίονες και τα λοιπά, να μπορείς να κάθεσαι. Γιατί εμείς ξοδεύουμε πολλές ώρες όταν εργαζόμαστε για να τους θυμίσουμε τους φίλους μας ότι εμείς δουλεύουμε τις καθημερινές. Δουλεύουμε καθημερινά βασικά, δεν μπορούμε να δουλέψουμε και Κυριακή άμα χρειαστεί. Εντάξει, δεν έχουμε Σαββατοκύριακο ή διακοπές όπως είπες. Ναι, δεν το έχουμε αυτό. Όλη μέρα διακοπές είστε επιπλέτε στα νερά, νομίζουν αυτοί. Νομίζουν ο κόσμος. Ναι. Αυτοί νομίζουν ότι είμαστε όλη μέρα τριαλάλαμ. Εργαζόμαστε κανονικά. Μπορεί να τύχει μέρα να εργαστούμε και 7 και 8 ώρες και 10 ώρες μες τη μέρα. Απ' την άλλη, έχουμε την πολυτέλεια βέβαια να πούμε ότι εγώ δεν θέλω να εργαστώ τότε και να κάνουμε ένα τετραήμερο, πενθήμερο, να ξεκουραστούμε ή οτιδήποτε θέλουμε. Έτσι. Ή να δουλεύουμε λιγότερο. Να δουλέψουμε 3 ώρες μες τη μέρα. 2 ώρες. Άρα δηλαδή είναι ότι δεν έχουμε ρουτίνα. Στην πραγματικότητα. Μπράβο. Το flexibility λοιπόν αλλάζει. Υπάρχει ένα flexibility, υπάρχει μια δυνατότητα από μεριάς μας να καθορίζουμε εμείς το πρόγραμμά μας. Λοιπόν, οπότε έχουμε βάλει και την εργονομική καρέκλα, έχουμε βάλει ring light να υπάρχει, γιατί πολλοί από εμάς χρειαζόμαστε φωτισμό, καλό φωτισμό στο πρόσωπό μας όταν κάνουμε, οπότε έχουμε βάλει το ring light σαν απαραίτητη προϋπόθεση, έχουμε βάλει την ασφάλεια, ωραία, μέσα στο χώρο κτλ. Έχουμε βάλει
να είναι accessible, πώς λέγεται το accessible, να είναι προσβάσιμος ο χώρος, να μην είναι δηλαδή κάπου απομονωμένο, να μην υπάρχουν συγκοινωνίες δίπλα κτλ. Έχουμε βάλει λοιπόν μια σειρά τις πρίζες να είναι κοντά, τα οποία τα ελέγχουν οι αντιπροσωπείς μας με βιντεοκλήσεις και τα λοιπά. Ελέγχουν όλα αυτά που σας λέω για να μπορέσουν να πιστοποιήσουν ένα χώρο. Άρα έχουμε βάλει μια σειρά από, θα λέγαμε, requirements, κριτήρια και προϋποθέσεις προκειμένου να πιστοποιήσουμε ένα χώρο, ότι είναι πληρή τις προϋποθέσεις για να νιώθουν και οι nomads μετά ασφάλεια ότι υπάρχει μια εταιρεία που έλεγξε το χώρο. Αγγλικά, να μιλάει αγγλικά ο host, το τσεκάρουμε και αυτό. Να μιλάει καλά αγγλικά, δεν ζητάμε το πτυχίο του και προφανώς δεν ζητάμε να μιλάει native αγγλικά, αλλά να μπορεί να συνοηθούμε με τον άνθρωπο. Γιατί έχει συμβεί, ειδικά εδώ στην Ασία, δεν ξέρω για εσάς εκεί, παιδιά, έχει τύχει, δεν μου τύχε εμένα προσωπικά, αλλά έχει τύχει σε άλλους nomads να μην μπορούν να βρουν ούτε το σπίτι, γιατί δεν μπορούσαν να συνοηθούν για κάποιο λόγο, ήταν χωμένο το σπίτι κάπου. Και τώρα να έχει βραδιάσει ζούγκλες εδώ τώρα έτσι με δέντρα και αυτά και να ψάχνεις να βρεις σπίτια και να μην μπορείς να συνοηθείς με τον άνθρωπο. Και πήγαν οι άνθρωποι, μείνανε αλλού εκείνο το βράδυ. Φανταστείτε, που βρήκανε και το ψάξαν την επόμενη μέρα να το βρούνε. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν μπορούσαν να συνοηθούν με τον τόπιο που δεν ήξερε αγγλικά. Τώρα, για να καταλάβουν και οι φίλοι μας, έτσι. Ναι. Γιατί όχι. Translate τώρα, ποιος ξέρει τώρα, ναι, χρησιμοποιούμε, αλλά από κοντά να το δεις. Εδώ μιλάμε, δεν τον βρήκαν αυτόν. Ποιο translate, αυτό δεν ήξερε, ο ιδιοκτήτης τι application να έχει τώρα για translate. Πάντως, να πούμε ότι εκεί που βρίσκεσαι εσύ, ένα μεγάλο στοιχείο που διαφέρει θεμελιακά σημαντικά με την Αμερική και τη Λατινική Αμερική είναι ότι εδώ μιλάμε πρακτικά για μία άντε δύο γλώσσες. Οπότε με λίγα βασικά ισπανικά εδώ στη Λατινική Αμερική μπορείς να είσαι στη γύρα, να είσαι Περού, Εκουαδόρ, Κολομβία, Αργεντινή, να αλλάζεις χώρες χωρίς να αλλάζεις τη γλώσσα. Και αυτό είναι τεράστιο βαντάζ, ενώ στη δική σας μεριά του κόσμου προφανώς πας 5 μέτρα παραπέρα και μιλάμε για Βιετνάμ, μιλάμε για Λάος, Καμπόντια, είναι όλες άλλες γλώσσες, έτσι δεν είναι? Είναι άλλες γλώσσες, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι και το επίπεδο εδώ πέρα γενικότερα είναι αρκετά χαμηλό σε κάποια μέρη. Δεν μιλάμε τώρα στην Μπαγκόγκ. Στην Μπαγκόγκ μιλάνε αγγλικά. Ωραία. Είναι μια πόλη 15 εκατομμυρίων, είναι μια μεγάλη πόλη, είναι όλες τις επιχειρήσεις, εργάζονται. Εκεί ένα πολύ μεγάλο ποσοστό μιλάνε αγγλικά. Αλλά όλη η υπόλοιπη άλλη χώρα συνεννοείσαι με κάποια αγγλικά, με κάποια μηνύματα. Γι' αυτό και λένε ότι οι περισσότεροι ξεχνάνε τα αγγλικά τους όταν έρχονται σε αυτές τις τελειώσεις. Δηλαδή, αν δεν μιλάς με άλλους νόματες και τα λοιπά, να είσαι κοινωνικοποιημένος ή με τους πελάτες σου, ξέρω εγώ, να μιλάς αγγλικά, θα τα ξεχάσεις τα αγγλικά σου εδώ πέρα. Κόβεις λέξεις να μπορείς να συνοηθείς, ξέρεις. Δεν υπάρχει τώρα το λεξιλόγιο που χρησιμοποιείς για να. Το minimum χρησιμοποιείς για να μπορείς να συνοηθείς. Ναι. Εντάξει, έχει και αυτό την πλάκα του. Να φέρω το αντιλιακό, γιατί και εγώ να το φέρεις. Βέβαια. Εμείς είχαμε αυτή την ιδέα να είμαστε εδώ έξω, να είμαστε λίγο πιο άνετοι. Δεν περιμέναμε να βγάλει τόσο ήλιο, μας έκανε συννεφιά αυτές τις μέρες. Και λέμε εντάξει, θα έχει συννεφιά, αλλά μας έβγαλε έναν ήλιο τώρα. Θα πάμε στην παραλία σε λίγο μετά αυτή την ομιλία. Θα πεταχτούμε λίγο στην παραλία, γιατί αυτές τις μέρες βρέχει, έχει χάλια καιρό εδώ σε εμάς. Δεν το περιμέναμε αυτό, γιατί είναι η αρχή του καλοκαιριού. Και λέμε τι γίνεται και ρίχνει κάτι καταιγίδες. Και λέμε, όπα, τι έγινε, αλλά ευτυχώς τώρα στρώνει. Εγώ σας έχασα για λίγο. Δεν ξέρω αν γράφτηκε. Φάνηκε μια διακοπή έτσι για περίπου 20 δευτερόλεπτα. Δεν ξέρω αν αυτό στο βίντεο γράφτηκε, αλλά δεν έχει σημασία. Θα το δείτε μετά με την ησυχία σας. Ήταν η πάυση για αντιλιακό. Εγώ θα ήθελα να πούμε κάτι άλλο, παιδιά, που είναι σημαντικό για μένα. Το πόσες δεξιότητες και ικανότητες αναπτύσσει ένας άνθρωπος όταν μπει σε αυτή τη διαδικασία να κάνει αυτό το μεγάλο βήμα. Πόσες πτυχές του εαυτού σας έχετε ανακαλύψει που δεν ξέρατε ότι το έχετε. Πάρα πολλές. Πάρα πολλές, αμέτρητες. Δηλαδή, καταρχήν αυτό που περιγράφει στην πραγματικότητα είναι μια διαρκής αναπροσαρμογή σε διαρκώς, πώς να το πούμε, μεταβλητές. Εναλλασσόμενο περιβάλλον. Μεταβλητές, πώς το λένε, παραμέτρους ακριβώς, αλλάζουν όλα διαρκώς. Δηλαδή σε ένα μέρος έχει κρύο, στο άλλο έχει ζέστη, στο ένα είναι επικίνδυνα, στο άλλο είναι ασφαλές το μέρος, αλλάζουν όλα. Καμιά φορά ξυπνάμε το βράδυ να πάμε τουαλέτα
και πάμε στο λάθος μέρος γιατί δεν θυμόμαστε πού είναι. Γιατί αλλάζουμε τόσο συχνά μέρος. Μία φορά είναι από δεξιά, μία από αριστερά. Δεν ξέρουμε πού να τα πετάξουμε. Είχαμε τεχνικά προβλήματα. Βγήκε ήλιος και είχαμε overheating. Το λάπτοπ μας έκανε overheating και έσβησε από μόνο του. Οπότε το επαναφέραμε τώρα. Είναι ένα από τα προβλήματα των διαδικτυακών ομάδων να αναφέρουμε εδώ ότι πολλοί νομίζουν ότι μπορείς να πας με το λάπτοπ και να δουλέψεις στην παραλία και να απολαμβάνεις. Στην πραγματικότητα αυτό δεν γίνεται. Ποτέ δεν μπορείς να δουλέψεις στην παραλία με το λάπτοπ τουλάχιστον, γιατί θα έχεις αντιλιά ή θα έχεις overheating και θα σβήνει το λάπτοπ σου. Αλλά μας έπιασε εδώ στην αυλή μας εμάς, δυστυχώς. Αλλά τώρα επιστρέψαμε, τριμήτεροι. Ναι. Ισχύει αυτό και εγώ έχω δουλέψει σε κάποια beach bar, αλλά πάντα φροντίζω να έχω πολύ καλή σκιά ή να έχω ανεμιστήρες που με χτυπάνε κτλ. Αλλιώς, όντως αυτό που λες είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Γιατί βλέπουν και κάτι φωτογραφίες κάποιους τύπους να είναι στην παραλία με τον ήλιο 40 βαθμούς από πάνω να χτυπάει και είναι με το λάπτοπ. Είναι παιδιά μόνο για τη φωτογραφία. Δεν υπάρχει περίπτωση να δουλέψουν αυτοί έτσι. Ωραία. Ναι. Ωραία, για πες μας λίγο κάτι, Δημήτρη. Εδώ πέρα εσύ μας έλεγες για την εταιρεία σου, παρέχετε κάποια συμβουλευτική, ας πούμε, στα καταλύματα τα οποία θέλουν να γίνουν καταλύματα που είναι digital nomad friendly. Ωστόσο, έχω μια ερώτηση. Βοηθάτε και άτομα τα οποία θέλουν να γίνουν ως ατομικά, δηλαδή να αρχίσουν να μπουν σε αυτόν τον κόσμο του digital nomad? Ναι. Κοίταξε, εγώ καταρχήν κοουτσάρω όπως και να έχει ανθρώπους εδώ και 10 χρόνια, οπότε το τελευταίο διάστημα θα λέγαμε ότι προσπαθώ να το εξειδικεύσω και όλα στους nomads, ωραία, σε ανθρώπους που επιθυμούν να γίνουν digital nomads και να ακολουθήσουν αυτόν τον τρόπο ζωής που είμαι και coach, αλλά και είμαι και nomad ταυτόχρονα, οπότε αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πολύ πιο εύκολο να βοηθήσω έναν άνθρωπο που θέλει να ξεκινήσει να μπει σε αυτή τη διαδικασία, να ακολουθήσει δηλαδή αυτό το lifestyle. Γιατί πιθανώς να είναι σε ένα επίπεδο που δεν εργάζεται καν online. Οπότε πρώτα θα πρέπει να το βοηθήσω να μετατρέψει την εργασία του σε online, έτσι, σε απομακρυσμένη εργασία και μετά να μπει στη διαδικασία να γίνει nomad. Χρειάζεται κάποια βήματα. Αν ήδη εργάζεται online, είναι πιο εύκολα. Κάποιες συμβουλές δωρεάν για τα παιδιά που παρακολουθούν, έτσι, κάποιες ιδέες που μπορούν να βοηθήσουν? Φυσικά, κοίταξε. Καταρχήν, υπάρχουν πολλοί που λένε «Να, εμένα η δουλειά μου δεν γίνεται online». Τους λέω «Τι δουλειά κάνω?» Μου λέει «Είμαι δικηγόρος». Τους λέω «Η δικιά σου δουλειά και γίνεται online». Τι θέλω να πω. Πολλές φορές, ξέρεις, έχουμε μια περιοριστική πεποίθηση στο κεφάλι μας υποσυνείδητα ότι αυτό που κάνουμε δεν μπορεί να γίνει online. Αυτό δεν ισχύει. Γιατί αν σκεφτούμε σε στενά πλαίσια, αν σκεφτείς ότι είσαι δικηγόρος και πρέπει να παρίστασαι μέσα σε ένα δικαστήριο, δεν μπορείς να είσαι digital nomad. Αν δεις όμως ότι μπορείς να είσαι ένας διαμεσολαβητής, δικηγόρος διαμεσολαβητής ή δικηγόρος ο οποίος βοηθάει στην ίδρυση εταιριών, ωραία, ή δικηγόρος ο οποίος είναι σε συγχωνεύσεις, εξαγορές ή κάνει συμβουλευτική στο κομμάτι το νομικό, ωραία. Φυσικά και μπορείς να είσαι δικηγόρος και να είσαι digital nomad, απλά δεν χρειάζεται να παραστείς στο δικαστήριο και να κάνεις έτσι, να αγορεύσεις ή να κάνεις... Άμα είσαι γιατρός, ναι. Πάλι μπορείς να το κάνεις διαδικτυακά. Κοίταξε, καλά. Αυτό μπορείς να κάνεις, δεν μπορείς να το κάνεις διαδικτυακά, όμως τι μπορείς να κάνεις? Μπορείς να κάνεις συμβάσεις, επειδή είσαι γιατρός, και όπου πηγαίνεις να μπορείς για ένα διάστημα να είσαι slow nomad, δηλαδή να μην ταξιδεύεις κάθε εβδομάδα, ωραία, αλλά μπορείς να μένεις τρίμηνα, εξάμηνα και να εργάζεσαι με συμβάσεις με συγκεκριμένα ιδρύματα, θα λέγαμε, ωραία, σαν γιατρός. Λοιπόν, θα μπορούσε ακόμα και αυτό να γίνει. Όπως επίσης πάρα πολλοί μου λένε, εγώ έχω οικογένεια, λέει παιδιά κτλ. Ναι, εγώ ξέρω family nomads, δηλαδή που έχουν το παιδί τους, ωραία, πηγαίνουν κάπου, βέβαια δεν μετακινούνται τόσο συχνά, για να μπορεί το παιδί να πηγαίνει σε ένα αγγλικό σχολείο συνήθως, ωραία, κάθονται 1 ή 2 χρόνια κάπου. Λοιπόν, άρα για μένα σημαντικό είναι να το θέλεις αρχικά, να το θες πάρα πολύ, να σου αρέσει αυτός ο τρόπος ζωής, και δεν είναι για όλους. Να το πούμε αυτό, έτσι, δεν είναι για όλους αυτός ο τρόπος ζωής. Ένας άνθρωπος, ας πούμε, που αναζητά την ασφάλεια και τη σιγουριά, πώς θα πάει να γίνει digital nomad? Δηλαδή να η Νίκη γελάει. Ωραία, είναι αστείο να πας να γίνεις digital nomad με την ασφάλεια και τη σιγουριά, ή θέλει αυτό τη ρουτίνα του, έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που τους αρέσει αυτή η ρουτίνα, τους αρέσει, δεν το κατακρίνουμε εμείς. Δεν λέμε ότι αυτό που κάνουμε εμείς είναι το ιδανικό, το καλό. Λέμε απλά ότι αρέσει σε εμάς. Όσον αφορά τις οικογένειες,
Ναι, Εμείς ναι, ναι, γνωρίζουμε οικογένειες οι οποίοι κάνουν διαδικτυακά μαθήματα εντελώς. Δηλαδή δεν πηγαίνουν καν στο σχολείο τα ναι, παιδιά τους. Homeschooling. Homeschooling λέγεται. ναι, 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 Και, σωστά. και έτσι γλιτώνεις και από κάποια άλλα προβλήματα που μπορεί να προκύψουν στο σχολείο. Ναι, για παράδειγμα, Μα, τώρα, αν ναι, πας στο σχολείο της γειτονιάς σου, ποιες οι πιθανότητες να είναι στο σχολείο της γειτονιάς σου όλοι οι καλύτεροι καθηγητές σε όλα τα μαθήματα από όλο τον κόσμο. Άρα το online σου ανοίγει την πόρτα και την δυνατότητα να συνεργαστείς με ανθρώπους που μπορεί να είναι φοβερά καταξιωμένοι σε ένα τομέα και να έχεις άμεση πρόσβαση ναι, σε πολύ εξειδικευμένες γνώσεις, οι οποίες προφανώς θα οδηγήσουν σε μια κατάρτιση υψηλού επίπεδου. Βέβαια, σε κρατικό επίπεδο δεν έχουμε μια ευρεία αναγνώριση αυτού του είδους μάθησης. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα το homeschooling δεν νομίζω ότι είναι νόμιμη, εναλλακτική αντί για το ναι, ναι. σχολείο. Και η κοινωνικοποίηση. Και καλά, κοιτάξτε, εγώ θα πω καταρχήν ότι για το homeschooling υπάρχει νόμος που επιτρέπει το homeschooling σε χώρες όπως είναι η Αγγλία για παράδειγμα και το κράτος σου λέει κάνε εσύ το κουμάντο σου, φρόντισε το παιδί να τα μάθει στο σπίτι κλπ. Όλα οκ και μπορεί να ρίχνει να δώσει εξετάσεις και 2 και 3 και 4 χρόνια νωρίς. Αν θέλεις, μπορείς να δώσεις και νωρίτερα εφόσον φτάσεις σε αυτό το σημείο. Αλλά η κοινωνικοποίηση προφανώς είναι ένα ζήτημα το οποίο είναι πολύ σημαντικό και μπορεί να καλυφθεί με πολλούς τρόπους. Δεν θεωρώ εγώ προσωπικά, δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σου, ότι το σχολείο είναι ένας ιδανικός χώρος κοινωνικοποίησης και μάλιστα δεν θεωρώ ότι το να έχεις 20 ανθρώπους να κάθονται σε ένα χώρο και να τους λες κάνε ησυχία είναι και ο ιδανικότερος τρόπος για να μεγαλώσεις έναν άνθρωπο για να ζήσεις σε αυτόν τον κόσμο. Εγώ δεν βλέπω πουθενά ανθρώπους να κάθονται σε ένα χώρο ήσυχα ενώ κάποιος στέκεται στην άλλη άκρη και τους λέει τι να κάνουν. Δηλαδή θέλω να πω, καμιά φορά η κοινωνικοποίηση που λέμε μήπως τελικά προκύπτει μέσω της δραστηριότητας, του ταξιδιού, των χόμπι, των σπορ και της διαρκούς έκθεσης σε νέα ερεθίσματα, αντί να επαναλαμβάνεται το ίδιο ξανά και ξανά σε ένα χώρο που ξέρεις πολύ καλά από πριν τι θα συμβεί. Αυτή η άποψη είναι η δικιά μου. Τώρα δεν ξέρω πώς το βλέπεις εσύ για το homeschooling, αλλά πιστεύω είναι μια νέα μορφή εκπαιδευτικού συστήματος που προκύπτει και μάλιστα θα είναι άμεσα και άρρηκτα συνδεδεμένη με τη ζωή του διαδικτυακού νομά, ιδίως αυτό που θέλουν να κάνουν οικογένεια, ενώ ήδη είναι νομάδες. Εγώ θεωρώ, τουλάχιστον θα μιλήσω για τη χώρα μας, το εκπαιδευτικό μας σύστημα τελείως αναχρονιστικό και επικίνδυνο. Διότι όχι απλά δεν διδάσκει τα παιδιά μας στο να αναπτύξουν δεξιότητες και ικανότητες που χρειάζονται για να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα εκεί έξω, αλλά αντίθετα τα εγκλωβίζει, έτσι, και στην ουσία δημιουργεί κόπιες. Δηλαδή όλοι είμαστε σαν κλόνοι, να συμπεριφερόμαστε το ίδιο, όπως λες, να μην υπάρχει ομαδικότητα καθόλου, ωραία, ανταγωνιστικότητα, ωραία, ούτε σε βοηθάει να αναπτύξεις τα φυσικά σου ταλέντα και τα λοιπά, για να ακολουθήσεις αυτό που η φύση σου ορίζει να ακολουθήσεις. Δεν υπάρχουν αυτά. Οπότε, εγώ μάλιστα μέσα στον COVID έκανα και μια πρωτοβουλία. Δημιουργήσαμε ένα σωματείο που λέγεται Μεντόρια, που προωθούμε εναλλακτικού τύπου εκπαίδευση, θα λέγαμε, έτσι να το πω λίγο πιο μαλακά, γιατί ναι, διαφωνώ κάθετα με αυτόν τον τρόπο εκπαίδευσης στα σχολεία. Τώρα, θα πω και κάτι άλλο τώρα εδώ που είναι μια πάσα. Ας πούμε ότι κάποιος έχει τον όνειρό του, στον όνειρό του είναι να γίνει νόματ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχει κατασταλάξει επαγγελματικά. Ωραία. Μπορούμε να πούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν μεγάλες πλατφόρμες εκπαιδευτικές, πολύ μεγάλες, που μπορείς να παρακολουθήσεις εξειδικευμένα, ωραία, προγράμματα trainings και να γίνεις καλός σε αυτό που εσύ νιώθεις ότι έχεις μία κλίση και ταυτόχρονα μετά να αρχίσεις να βγεις και στην αγορά και να ακολουθήσεις επαγγελματικά τη συγκεκριμένη δραστηριότητα. Ωραία. Το πιο απλό θα πω εγώ ένα παράδειγμα. Το πιο απλό. Πέστε ότι σήμερα ένα νέο παιδί δεν ξέρει τι θα κάνει, αλλά τον ελκύει το AI. Το AI. Πολύ ωραία. Μπορεί να πάρει ένα course για το AI. Ναι. Μπορεί να πάρει ένα course, ωραία, για 6 μήνες με ένα χρόνο, να καταρτιστεί ο ίδιος πάρα πολύ καλά και μετά ο ίδιος να πουλάει υπηρεσίες AI είτε σε επιχειρήσεις είτε σε ελεύθερους επαγγελματίες. Okay. Άρα και να γίνει πολύ γρήγορα όλη αυτή η μετάβαση. Ουσιαστικά, αν κάποιος δεν ξέρει τι θέλει να ακολουθήσει ως επάγγελμα, είναι καλό να γνωρίζει πολλά διαφορετικά πράγματα, γιατί το επάγγελμα μπορεί να μην υπάρχει ακόμα τη στιγμή που σπουδάζει αυτό το παιδί. Ναι, εδώ θα αναφέρω μάλιστα ότι εγώ είμαι μαθηματικός. Όταν ήμουν στην Ελλάδα, μεγαλώνοντας στη Θεσσαλονίκη, πέρασα στο μαθηματικό απειθήτα. Μου λένε δάσκαλος θα γίνεις λογικά. Ναι. Εν τω μεταξύ, παιδιά, πάω στην Αγγλία μετά να κάνω ένα μεταπτυχιακό
Και βλέπω ότι στην πραγματικότητα το μαθηματικό πτυχίο χρησιμοποιείται κατά κύριο λόγο για 99,9% άλλα επαγγέλματα. Το δάσκαλος είναι πολύ μικρό ποσοστό των δυνατοτήτων. Και ακόμη και ως δάσκαλος όμως, βρέθηκα ξαφνικά εν μέσω πανδημίας να διδάσκω από τη Θεσσαλονίκη σε ένα σχολείο στο Ρίο ντε Ζανέιρο της Βραζιλίας, να πληρώνομαι σε ένα λογαριασμό τραπεζικό στην Αγγλία και να είμαι all online. Και λέω, παιδιά, εμένα δεν με προετοίμασε κανένας για να διδάξω μαθηματικά online στα αγγλικά σε μαθητές στη Βραζιλία και να πληρώνομαι μέσω Revolut ή ξέρω εγώ οποιοδήποτε τραπεζικό λογαριασμό στην Αγγλία. Ναι. Άρα βλέπουμε ότι και ένα συμβατικό επάγγελμα του δασκάλου, του καθηγητή, ας πούμε, έχει μεταλλαχθεί με αυτή την ας πούμε επανάσταση, έτσι, του digital nomad ή μάλλον διαδικτυακής εργασίας να πω, και βλέπουμε ότι μάλλον θα γίνει και σε πολλούς άλλους τομείς. Δηλαδή προηγουμένως λέγαμε για δικηγόρους και γιατρούς, έτσι. Εγώ δεν το θεωρώ απίθανο μία μέρα οι γιατροί να χειρίζονται εξ αποστάσεως μηχανήματα τα οποία θεραπεύουν ανθρώπους σε μέρη όπου δεν υπάρχουν γιατροί αυτοπροσώπως. Τη ρομποτική. Μέσω της ρομποτικής, βέβαια. VR. Άρα, και μπορεί να γίνει. Νομίζω είναι, ήδη γίνεται αυτό, ήδη γίνεται για συγκεκριμένες ειδικότητες. Νομίζω ότι ήδη γίνεται αυτό. Δηλαδή, μπορεί να είναι στο γραφείο του, να διαχειρίζεται μέσα από τον υπολογιστή του ένα μηχάνημα και η εγχείρηση να γίνεται κάπου απομακρυσμένα. Αλλά είναι νομίζω για συγκεκριμένες ειδικότητες. Αυτό φαντάζομαι δεν είναι για τέτοιο. Για μια εγχείρηση εγκεφάλου. Ναι. Αλλά φυσικά θα γίνει αυτό που λες. Είναι είναι δεδομένο ότι θα γίνει. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι πολύ απλά, ας πούμε, τα video games. Εγώ μικρός έπαιζα video games και είχα μια κλίση προς τους υπολογιστές. Counter-Strike, Warcraft, Dota κλπ. Ξαφνικά όλο αυτό μετατράπηκε σε τεχνική κατάρτιση που με βοήθησε να διδάσκω online μαθηματικά. Δηλαδή θέλω να πω, η κατάρτιση, η απόκτηση της άνεσης της χρήσης ενός υπολογιστή, της άνεσης της χρήσης μιας γλώσσας, η κατάρτιση σε ένα αντικείμενο, όλα αυτά είναι που θα παντρευτούν και θα σε βοηθήσουν να εφαρμόσεις ένα επάγγελμα. Το online coaching, ας πούμε, θα μας πεις εσύ τι απαιτεί, αλλά εγώ φαντάζομαι ότι είναι βασικό προαπαιτούμενο να ξέρεις να μιλάς με έναν όμορφο τρόπο, ευχάριστο τρόπο, να μην σε βαριέται ένας άνθρωπος και να μπορείς να συμπυκνώσεις, ας πούμε, γνώση στον χρόνο και να του την παράσχεις σε ένα μικρό πακέτο. Όλα αυτά τα πράγματα θα προκύψουν από μια προετοιμασία η οποία θα γίνει ενδεχομένως στο σχολείο. Ενδεχομένως στο μάθημα της έκθεσης να προετοιμάζεσαι για να γίνεις online coach χωρίς να το γνωρίζεις αυτή τη στιγμή. Ναι, σίγουρα. Αλλάζουν τα πράγματα και στην εκπαίδευση. Τα παιδιά, ειδικά με την ιδιωτική εκπαίδευση και με αυτές τις μεγάλες πλατφόρμες. Ναι. Τα παιδιά κατάλαβαν αυτό που είπες ότι... Περίμενε, μας έχασες. Μας ακούς, Δημήτρη, όλα εντάξει? Ναι, κανονικά. Ωραία τώρα. Ναι. Με αυτό που είπε ο Κωνσταντίνος, λέω, οι περισσότεροι θα καταλάβουν ότι θα παίζουν video games τώρα. Αυτό πρέπει να κάνουν για να γίνουν digital nomads. Αυτό άκουσαν τα παιδιά, νομίζω. Κοίτα, πολλοί από αυτούς παίζουν ήδη. Απλά αυτό που λέει ο Κωνσταντίνος και έχει δίκιο, ότι το να παίζεις video game τώρα, αυτή τη στιγμή, ενώ φαίνεται ότι είναι μόνο για τη διασκέδασή σου, αύριο μπορεί να σε βοηθήσει να αναπτύξει ένα skill που θα σου φανεί χρήσιμο σε κάτι, σε ένα επάγγελμα ή οπουδήποτε. Ναι, ισχύει αυτό. Να σου πω και ένα πολύ απτό και κυριολεκτικό παράδειγμα. Εμείς, όταν ήμασταν στη Θεσσαλονίκη με ένα φίλο μου φοιτητές, φτιάξαμε ένα YouTube channel που το λέγανε Canvas Μαθηματικών. Και ανεβάσαμε μερικά βιντεάκια εκεί και λοιπά. Στα ελληνικά όλα. Μετά από λίγα χρόνια κάνω αιτήσεις για θέση καθηγητή μαθηματικών σε ένα σχολείο στο Stephen Peirce Foundation, ας πούμε, που ήταν το καλύτερο, ας πούμε, της περιοχής, εκεί στο Cambridge, στην Αγγλία. Και περνάω interview, γίνομαι δεκτός και μου λένε, αυτό που μας έκανε φοβερή εντύπωση ήταν το YouTube channel σου. Λέω, μα πώς, αφού είναι στα ελληνικά όλα? Λέει, δεν πειράζει. Εμάς μας άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ ενδιαφέρον, είσαι πολύ διαδραστικός. Κοιτάξτε τώρα λοιπόν, ένα κανάλι μαθηματικών που έστησα ως φοιτητής στα ελληνικά στη Θεσσαλονίκη, μου βρήκε δουλειά στο Cambridge, το καλύτερο σχολείο. Την οποία πέριψα παρεπτόντως, γιατί βρήκα καλύτερη επιλογή. Αλλά γιατί ήταν μια εναλλακτική, όπου επίσης μου είπαν ότι τους άρεσαν πάρα πολύ τα βιντεάκια που είχα κάνει στο YouTube στα ελληνικά. Άρα βλέπουμε λοιπόν, κάνε πράγματα τα οποία είναι δημιουργικά, τα οποία είναι έτσι λίγο ενδιαφέροντα. Με ρωτούσαν άνθρωποι, γιατί το κάνεις? Ποια είναι η χρησιμότητα του να φτιάξεις ένα κανάλι στο YouTube? Χαμένος χρόνος, αφού δεν βγάζεις χρήματα, σου λέει. Αλλά τελικά όμως, ποιος θα βγάζει τα χρήματα? Αυτός ο οποίος είναι διατεθειμένος να δοκιμάσει, να πειραματιστεί, να κάνει πολλά πράγματα, και τελικά νομίζω κάπως έτσι έχουμε φτάσει κι εμείς οι τρεις εδώ σε αυτή τη συζήτηση. Πειραματιζόμενοι και δοκιμάζοντας πράγματα τα οποία οι άλλοι θα λέγανε ότι είναι μια τρέλα. Έτσι δεν είναι? Και χάσιμο χρόνου. Ναι, και να πούμε ότι, παιδιά, είμαστε περίπου 40 εκατομμύρια αυτή τη στιγμή οι digital nomads, έτσι, παγκοσμίως. Η μισή περίπου είναι Βορειοαμερικάνοι, η άλλη μισή είναι Βορειοευρωπαίοι,
οι περισσότεροι, δηλαδή, και προβλέπεται να αγγίξουμε νούμερα 120-150 εκατομμύρια μέσα στα επόμενα 5, 6, 7 χρόνια, γιατί όλοι οι καινούργοι τώρα οι πιτσιρικάδες που βγαίνουν και με το AI και με όλες αυτές τις πλατφόρμες εκπαιδευτικές και τα λοιπά, πολύ εύκολα μπορούν και να καταρτιστούν σε κάτι και να εξειδικευτούν πολύ γρήγορα, σε ένα χρόνο μέσα το αργότερο, και να φτιάξουν μια δική τους εταιρεία με πολύ χαμηλό κόστος, να ανοίξουν και μια κάρτα που θα τη συνδέσουν με την εταιρεία και μέσα σε χρόνο ντετέ να γίνουν επαγγελματίες και να βγάζουν χρήματα από αυτό. Ναι. Οπότε, για ποιο λόγο λοιπόν, και να μπορούν και να ταξιδεύουν φυσικά, έτσι. Ναι. Από ομάδες. Τώρα μην κρατήσεις τώρα τον 25χρονο σε 4 ντουβάρια να παίρνει 800 ευρώ. Σου λέει, για ποιο λόγο να το κάνω εγώ αυτό? Αφού μπορώ να ταξιδεύω και να βγάζω 3.000 ευρώ, 5.000 ευρώ από τις υπηρεσίες μου. Υπάρχουν ομάδες. Έλληνες, εγώ εκτός από τον Μάρκο, είχαμε ακούσει για έναν που ήταν στην γυμναστή, που ήταν στον Παλί, δεν τον προλάβαμε εμείς, αλλά μάθαμε ότι γύρισε πίσω. Δεν ξέρουμε. Στην Ευρώπη προφανώς θα υπάρχουν κάποιοι nomads. Ναι. Η Ευρώπη είναι και πολύ εύκολη. Δηλαδή, φαντάσου ότι εγώ όταν ταξίδευα Ευρώπη, δεν θεωρώ τον εαυτό μου nomad όταν ταξίδευα στην Ευρώπη, για να σου δώσω να καταλάβεις. Γιατί είναι πολύ εύκολο, ρε παιδί μου. Δεν είναι τώρα, δεν έχεις και τίποτα. Τι δυσκολίες τώρα έχεις. Έτσι, και στο κάτω-κάτω παίρνεις αεροπλάνο, σε 1,5-2 ώρες είσαι πάλι πίσω στην πατρίδα σου. Φαντάζομαι ένα μεγάλο κομμάτι στο οποίο αναφέρεσαι τώρα είναι η βίζα. Γιατί αυτό που δεν γνωρίζουν πολύ και μας έχουν πει στα σχόλια. Ναι. Εμείς δεν το ξέραμε, παιδιά, λέει, ότι όταν μπεις σε μια χώρα έχεις όριο, ας πούμε, προθεσμία. Πρέπει να έχεις φύγει σε 3 μήνες συνήθως. Έτσι. Και νομίζω αυτό είναι ένα πράγμα που δεν το γνωρίζει κάποιος άμα δεν είναι στη γύρα μόνιμα. Ότι εμείς μπαίνουμε σε μια χώρα και σκεφτόμαστε αμέσως πού θα πάμε μετά. Ναι, και άντε, να είναι τρίμηνο είναι πάλι καλά. Εδώ στην Ασία παίζουν και μικρότερα. Δηλαδή η Ταϊλάνδη την προηγούμενη φορά ήταν 45 μέρες, τώρα είναι 30 μέρες. Εγώ πολύ λοιπόν, 30 είναι πάρα πολύ λίγο. Επίσης, σε μια τεράστια χώρα όπως είναι η Ταϊλάνδη, το να φύγεις από τα σύνορα, να πας σε άλλη χώρα και να ξαναγυρίσεις την ίδια μέρα, είναι πολύ ωραίο ταξίδι. Δεν είναι έτσι εύκολο. Πρέπει να το σχεδιάσεις, να το πλανάρεις, να μην εργάζεσαι. Δηλαδή, εγώ φανταστείτε όταν είναι να βγω από τα σύνορα, 3 μέρες. Τις αφήνω χωρίς εργασία, γιατί μπορεί να έχω απρόπτα, να έχω κοινό, να είμαι κουρασμένος, να έχω το ένα, να έχω το άλλο. Δεν μπορώ 3 μέρες να εργαστώ. Έτσι, και το προγραμματίζω. Πού θα είμαι, πού με συμφέρει να πάω Λάος, με συμφέρει να πάω στην Καμπότζη, με συμφέρει να πάω στη Μαλαισία, να πάρω αυτό, να πετάξω Βιετνάμ και μήπως να μείνω και Βιετνάμ, μήπως να πάω Φιλιππίνες. Δηλαδή, έχω πολλά σενάρια κάθε φορά στο μυαλό μου. Και λεπτομέρειες. Για το πού θα πάω. Ναι, jet lag, ας πούμε, αλλαγή ωραρίων, αλλαγή κλίματος, αλλαγή γλώσσας. Εντάξει, τώρα, από τη στιγμή που ήρθες εδώ, μετά δεν έχεις jet lag, γιατί είσαι εδώ και είναι μικρές οι αποστάσεις, ας πούμε, 3 ώρες, 2 ώρες, 4 ώρες, αλλά ναι, από Ελλάδα τώρα να έρθεις εδώ, ναι, κατά πάσα πιθανότητα. Έχετε διαφορά με την Ελλάδα? Εννοείς το ταξίδι, πόσο ώρα όχι, χρειάζεται αυτή τη στιγμή τι ώρα είναι εκεί? 5 ώρες έχουμε. 5 ώρες. Όσο έχουμε εμείς επίσης από Ελλάδα. Κοίταξε να δεις. Η Ελλάδα λοιπόν σε σχέση με εμάς και εσάς εκεί πέρα είναι ακριβώς στη μέση. Έχουμε 5 ώρες. Εμείς είμαστε από αριστερά και εσείς είστε από δεξιά, ας πούμε, στο χάρτη. Ωραία. Άρα 10 ώρες διαφορά μεταξύ μας. Ναι. Και να πούμε πόσο. Εγώ είδα ένα βίντεο σου, Κωνσταντίνε, και σου στείλα ένα μήνυμα, έτσι γνωριστήκαμε, έτσι. Δηλαδή πόσο. Και μου απάντησες έτσι και μιλήσαμε, τα είπαμε, ανταλλάξαμε έτσι απόψεις και μετά προέκυψε να πούμε και να κάνουμε, λέμε, και ένα live, να βοηθήσουμε τους φίλους μας, αλλά πώς σας ένιωσα και σας χάρηκα ότι είστε, ρε παιδί μου, ξέρεις, ομοειδεάτες, ας το πούμε. Έτσι, ακριβώς. Συμπάσχοντες, να το πούμε. Εξερευνητές. Και να πούμε στα παιδιά, τα καινούργια παιδιά που θέλουν να γίνουν, να ξέρουν ότι πλέον τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Δηλαδή, υπάρχουν communities μεγάλα, τα οποία όπου είναι να τα ταξιδέψεις, μπορείς εύκολα να έρθεις σε επαφή με κάποιους ανθρώπους από το Facebook και τα λοιπά, σε αυτά τα communities, να σε υποστηρίξουν, να σου δώσουν πληροφορίες ή ακόμα και εμάς, έτσι, μπορούν να μας στείλουν μήνυμα και να τους βοηθήσουμε να κάνουν. Δεν είναι όπως ξεκινήσαμε εμείς που δεν ξέραμε σε ποιον να απευθυνθούμε και, και με ποιον να μιλήσουμε. Ναι. Και είναι και πολύ υποστηρικτικό όλο αυτό το community. Πάρα πολύ υποστηρικτικό μεταξύ του. Εμείς μόνο τον τελευταίο χρόνο είμαστε νομάδες. Πριν από αυτό ήμασταν στην Βραζιλία για 2 χρόνια, όπου ταξιδέψαμε σε πολλές πολιτείες, 13 για την ακρίβεια. Αλλά εκεί ήταν που άρχισε όλο αυτό
ο ενθουσιασμός για τα ταξίδια. Ο εθισμός θα Ο έλεγα. εθισμός, ίσως, ναι. Ναι, ναι. Και Γίνεται είπαμε, εθισμός, αυτό είναι αλήθεια. ο Κωνσταντίνος δούλευε εκεί σε σχολείο, αλλά μετά αποφασίσαμε να φύγει από τη δουλειά, να αφήσει τη δουλειά του εκεί στο σχολείο και να το κάνουμε μόνιμα, να κάνουμε τη ζωή μας ένα ταξίδι. Ναι. Ναι, αλλά φυσικά δεν ήταν κάτι παράτολμο, δηλαδή δεν ήταν κάτι που είπα, ωραία Νίκη, ψήθηκα, φύγαμε. Ήταν επί 2 χρόνια σχεδιάζαμε. Δηλαδή η μία δουλειά μου ήταν το σχολείο, άλλη ήταν τα ιδιαίτερα και φρόντιζα να αυξάνω, να δίνω όλη μου την έμφαση στα ιδιαίτερα για να φτάσω σε ένα σημείο να αφήσω μια δουλειά και να έχω μια άλλη έτοιμη ήδη. Γιατί δεν μπορούσα Ναι, να ναι. πάρω αυτό το ρίσκο ως μαθηματικός, πες με, ως ας πούμε forward thinking άτομο που σκέφτεται συνέχεια το μέλλον. Εγώ θεωρώ ότι αυτό το πράγμα, αυτός ο τρόπος ζωής είναι ξεκάθαρα μαθηματικής φύσης ο σχεδιασμός που απαιτείται. Πρέπει να το σχεδιάσεις μπροστά, να βάλεις τα νούμερα κάτω, να έχεις plan B, plan C και να είσαι έτοιμος να πατήσεις ένα κουμπί και να πεις σε περίπτωση εκτάκτου ανάγκης τι θα συμβεί. Αυτό. Και είμαι έτοιμος για να σωθώ, για να μπορέσω να διαιωνίσω αυτόν τον τρόπο ζωής στην πραγματικότητα. Έτσι το βλέπω εγώ προσωπικά, γιατί το θεωρώ την ελευθερία μου. Δεν θέλω κανένας να μου στερήσει την ελευθερία μου και να μου πει πού πρέπει να κάτσω με το ζόρι, για ποιες ώρες πρέπει να κάτσω με το ζόρι και πότε θα μπορέσω να φύγω. Θέλω να μπορώ να επιλέξω εγώ. Θέλω να δουλεύω πρωί, πάω πιο δυτικά. Θέλω να δουλεύω βράδυ, πάω πιο αρνητικά. Πιο αρνητικά λέω. Πιο ανατολικά. Χάνουμε και τα ελληνικά μας. Ανατολικά, ναι. Είναι μια αλήθεια Ναι. αυτό, έτσι δεν είναι? Ότι Και άμα εγώ μιλάς άλλες γλώσσες. ψάχνω να βρω λέξεις στα ελληνικά και τις ξεχνάω. Ναι, Και και η μου έρχεται προφορά. αυτά. Και αυτό το κατηγορούσα να ξέρεις παλαιότερα. Έλεγα, όχι μωρέ το ψώνιο τώρα. Τα άκουγα από κάποιον να λέει κάτι στα αγγλικά. Λέει, παιδιά, συγγνώμη, δεν μου έρχεται στα ελληνικά. Και έλεγα, την ψωνάρα, έλεγα, ας πούμε. Αυτά που κατηγορείς, έτσι, τα κάνεις μετά εσύ ο ίδιος. Ναι. Και εγώ τώρα, επειδή μιλάω όλο αγγλικά, μόνο αγγλικά, δεν μου ξεφεύγουν κάποια. Μου έρχεται πιο εύκολο στην αγγλική, ας πούμε, μια Ναι. λέξη. Και Τέλος κάνουμε και πάντων, περισσότερα. Ναι, πες μας. καλό είναι λοιπόν να γίνεται ένα πλάνο, παιδιά, και εμείς δεν προτρέπουμε τον κόσμο παράτα τα όλα, σήκω, φύγει και πήγαινε κάπου. Έτσι. Χρειάζεται να κάνεις ένα πλάνο, είτε να ρωτήσεις κάποιον έμπειρο νόμαντ, είτε να έρθεις σε έναν επαγγελματία, ας πούμε, που εγώ το κάνω επαγγελματικά, έτσι, και θα τον πληρώσεις για να σε βοηθήσει να κάνεις όλη αυτή τη μετάβαση στην καινούργια σου ζωή. Ωραία. Πρέπει να υπάρξει πλάνο. Δεν μπορείς να το κάνεις στο κουτουρού έτσι. Και από τον ενθουσιασμό σου θα λέγαμε. Θα πρέπει υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα βήματα, έτσι, να σταθεροποιήσεις πρώτα το τι θέλεις να κάνεις. Οι οποίοι δεν έχουν δουλειά, δεν έχουν λεφτά και λένε θέλω να δουλέψω στο hostel ως αντάλλαγμα τη διαμονή μου, τη διατροφή μου. Ναι. Αρχίζουν έτσι, πουλάνε βραχιολάκια, κάποιο νεράκι. Είναι οι backpackers που λέμε. Οι backpackers που παίρνουν ένα τέτοιο, πάνε και μετά πουλάνε βραχιολάκια, όπως λες, ή λένε δώσε μου τη διαμονή και εγώ θα δουλέψω για σένα και κάνουν ό,τι δουλειά. Εντάξει, εγώ δεν είμαι αυτής της φιλοσοφίας. Νεότερος ίσως θα μπορούσα να το κάνω, τώρα δεν με παίρνει να κάνω τέτοια πράγματα. Λοιπόν, αλλά υπάρχουν λοιπόν βήματα που μπορεί κάποιος να χτίσει τα βήματα, να εργαστεί online αρχικά, να πετύχει ένα εισόδημα πάνω από 1.200 ευρώ, ας πούμε, και τα λοιπά, για να νιώσει και αυτός ασφάλεια ότι έχει μια ροή εισοδήματος, έτσι. Και μετά οι υπόλοιπες πληροφορίες που χρειάζονται, τα οικονομικά, οι βίζες, το πλάνο ταξιδίου κτλ. Τα υπόλοιπα είναι πιο εύκολα, θα έλεγα. Δημήτρη, να σε ρωτήσω κάτι εδώ, γιατί πολλοί μας λένε, μας ρωτάνε, ρε παιδιά, εντάξει, ωραία όλα αυτά, αλλά από σύνταξη, από υγεία, από όλα αυτά τα πράγματα, τι κάνετε, ας πούμε, πώς θα τα βγάλετε πέρα μετά? Ναι. Εσένα ποια είναι η προσέγγιση σου, πώς θα απαντούσες σε αυτή την ερώτηση? Νομίζω ότι ένας άνθρωπος που μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία δεν είναι ο άνθρωπος που περιμένει να βγει στη σύνταξη 65 χρονών για να πάρει 500 ευρώ από το κράτος και να ζήσει. Δεν νομίζω ότι έχει αυτή την νοοτροπία ένας νόμαντ. Ωραία, ένας νόμαντ είναι ένας άνθρωπος λάτρης της περιπέτειας, παθιάζεται με τη ζωή και μέσα του έχει την αυτοπεποίθηση ότι θα χτίσει, θα λέγαμε, μια ζωή που οικονομικά θα φτάσει σε ένα επίπεδο να εξοικονομήσει χρήματα και μάλιστα εμάς αυτός ο τρόπος ζωής μας βοηθάει να εξοικονομήσουμε χρήματα, γιατί αμοιβόμαστε, ας πούμε, εσύ δεν ξέρω σε αγγλικές λίρες τι είναι, ή σε δολάριο κάποιος ή σε ευρώ, και πληρώνουμε τοπικό νόμισμα που υπάρχει έτσι, που μπορεί να είναι 1/4, άρα εκ των πραγμάτων μπορούμε να εξοικονομήσουμε χρήματα. Άρα αυτός ο τρόπος ζωής μας βοηθάει να εξοικονομήσουμε χρήματα για όταν μεγαλώσουμε με το καλό, και εγώ είμαι πάρα πολύ νέος ακόμα, έχω πολλά χρόνια μπροστά μου. Λοιπόν, δεν περιμένω καμία σύνταξη. Υπάρχουν βέβαια ιδιωτικές ασφαλίσεις ό,τι αφορά την ασφάλιση. Να πούμε ότι υπάρχουν ιδιωτικές ασφάλειες. Ωραία, μπορεί να κάνει κάποιος ασφάλεια, ειδικά όταν είναι νεότερος, είναι και πολύ πιο φθηνές.
η Safe Wings είναι μία από αυτές, αλλά έχει και άλλες πλέον εταιρείες που κάνουν προγράμματα για digital nomads. Μπορεί να ασφαλιστεί κάποιος, αν θέλει να νιώθει και μεγαλύτερη ασφάλεια όταν ταξιδεύει κτλ. Και από εκεί πέρα τώρα για το σύνταξη, καλό είναι να φροντίσει κάποιος να αποκτήσει εισοδήματα και να βάλει στην άκρη χρήματα, γιατί αν περιμένει από το κράτος να τον ταΐζει στα γεράματα, θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Ωστόσο, εδώ να κάνω και μία παρένθεση, να αναφέρω ότι, ας πούμε, για έναν άνθρωπο που έχει εργαστεί στην Αγγλία, και νομίζω αυτό συμβαίνει και σε άλλες χώρες, έχεις τη δυνατότητα φεύγοντας μετά να συνεχίσεις να πληρώνεις τα ένσημά σου οικειοθελώς για να πάρεις σύνταξη από αυτή τη χώρα. Έτσι λοιπόν, κάποιος που έχει αξιοποιήσει μια επαγγελματική ευκαιρία, έχει αρπάξει μια ευκαιρία σε μια χώρα άλλη, ενδεχομένως να υποφεληθεί και από το συνταξιοδοτικό σύστημα της συγκεκριμένης χώρας. Αλλά επίσης, εγώ θέλω να αναφέρω ότι υπάρχει δυνατότητα, γιατί ανέφερες για εταιρείες. Λες να στήσει κάποιος την εταιρεία του και να ταξιδεύει. Η εταιρεία σου δίνει τη δυνατότητα να πληρώνεις ένσημα και φόρους στη χώρα όπου είναι η έδρα της και να πάρει σύνταξη και από αυτή τη χώρα όπου βρίσκεται η έδρα της εταιρείας σου, έτσι. Αλλά να κάνω και μία ερώτηση. Η ερώτηση είναι, αν εσύ δεν έχεις, ας πούμε, κάλυψη πώς να το πούμε, υγείας, ιατρική περίθαλψη κλπ. Πόσο περίπου θα σου κόστιζε εκεί στην Ασία να πας στο νοσοκομείο, να πας σε έναν γιατρό, μια επίσκεψη, πόσο βγαίνει περίπου σε εσάς, άμα έχεις κάποιο πρόβλημα? Κοίταξε να δεις τώρα. Ένα απλό θέμα, δηλαδή, με ένα παράδειγμα στη Μαλαισία, με χτύπησε ένα μηχανάκι. Ωραία. Που αυτό αντιλαμβάνεσαι μπορούσε να γίνει παντού. Έτσι. Δεν είναι ότι η Sony και καλά, μην πούμε ότι οι Μαλαισιανοί είναι τρελοί οδηγοί κτλ. Έτυχε. Λοιπόν, με χτύπησε ένα μηχανάκι. Λοιπόν, το κακό βέβαια ήταν ότι με κατέληψε, δηλαδή έφυγε. Αυτός και βέβαια αναγκάστηκε, με υποχρεώσαν εμένα μετά η αστυνομία να πάω να καταθέσω γιατί με κατέληψε και να τον βρούνε από. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, έκανα εγώ τη δουλειά. Παιδιά, εγώ πήγα σε ένα νοσοκομείο δημόσιο. Ωραία. Με φροντίσανε, με περιθάλψανε, μου δώσαν ό,τι ήταν να μου δώσουν. Δεν ταλαιπωρήθηκα όπως ένα νοσοκομείο στην Ελλάδα που θα πήγαινα, δημόσιο. Δηλαδή ήταν λιγότερη η ταλαιπωρία, πολύ πιο normal. Δηλαδή σε 3-3,5 ώρες το αργότερο εγώ τελείωσα τα πάντα. Ωραία. Και δεν μου πήρανε καθόλου χρήματα. Wow. Τίποτα. Γιατί έτσι? Εντάξει. Επειδή τώρα, ναι. Κοίταξε, ήταν επίγον γι' αυτό. Δεν ξέρω αν σχετίζεται με το είδος του ατυχήματος ή με κάτι άλλο. Ωραία, αλλά δεν είμαι και πάρα πολύ ενημερωμένος σε αυτό το κομμάτι, να είμαι ειλικρινής. Δεν το έχω ψάξει τόσο πολύ, ίσως γιατί δεν νιώθω ακόμα φόβο ότι μπορεί κάτι να μου συμβεί, οτιδήποτε άλλο. Δεν το έχω πολύ ψάξει. Αλλά γενικότερα, ό,τι και να σου συμβεί, αν έχεις χρήματα σε τέτοιες χώρες, πάντοτε κάνεις τη δουλειά σου. Ναι. Και δεν χρειάζονται και πολλά χρήματα για να κάνεις τη δουλειά σου. Γιατί το αντίστοιχο δωράκι, ας πούμε, που θα δώσεις έτσι, στην Ασία μπορεί να είναι, τι να σου πω, 20 ευρώ, ας πούμε, ξέρω εγώ, και να σε κάνουν, να είσαι τεμενάδες να σου κάνουν, έτσι. Δηλαδή, να σε προσέξουν σαν τα μάτια τους. Ναι. Ενώ στην Ελλάδα δεν σου φτάνουν τώρα τα 300 και τα 500. Λοιπόν, άρα ακόμα και να συμβεί κάτι, έχεις χρήματα, πληρώνεις, γίνεται η δουλειά σου. Ναι. Εντάξει, τώρα λεπτομέρειες δεν μπορώ να ξέρω. Ναι. Τιμές, για να πούμε και νούμερα, έτσι. Γιατί εγώ έχω πάει 2-3 φορές από εδώ και από εκεί. Ένας οδοντίατρος στο Μεντεγίνη μου κόστισε 25 ευρώ για να μου φτιάξει ένα σφράγιο. Λοιπόν, στο οδοντίατρο πήγα για να μου κάνει καθαρισμό. Στο Περού 10 ευρώ. Εγώ πήγα στη Μαλαισία και πλήρωσα ένα ποσό περίπου 20 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Ωραία, άρα έχουμε 20 ευρώ στη Μαλαισία, 10 ευρώ στο Περού, 25 ευρώ στην Κολομβία. Μιλάμε για οδοντίατρο. Και τις προάλλες πήγα στο νοσοκομείο, είχα κάτι ενοχλήσεις στην καρδιά, αλλά τελικά όλα εντάξει, ήταν μυϊκό, αποδείχθηκε. Τέλος πάντων, πάμε κάτι τσιμπήματα, λέω χαμάν, κάτι έχει η καρδιά μου. Με βάζουν μέσα στο νοσοκομείο εδώ στην Αργεντινή. Με βάζουν μέσα, σχετικά γρήγορα με περάσαν μέσα για εξέταση, καρδιογράφημα, μετά μου λένε χρειάζεται ακτίνες θώρακος και καρδιάς. Όλο αυτό με κόστισε 15 ευρώ. Τους λέω δεν έχω πλάνο υγείας, δεν έχω τίποτα. 15 ευρώ. Είχα ξεμπερδέψει μέσα σε 2-2,5 ωρίτσες και φύγαμε. Και πιο λίγο, τι 2,5. Σε μία μισή ώρα έχει ξεμπερδέψει. Μέχρι να έρθει να διαβάσει ο γιατρός. Και πιστεύω ότι, ξέρεις τι γίνεται, επειδή σε αυτές τις χώρες επειδή είναι χαμηλού επίπεδου, ας πούμε, ξέρω εγώ, χώρες, θα λέγαμε, και δεν είναι οι λεγόμενες πολιτισμένες, τις λέμε εμείς, αλλά τελικά εγώ βλέπω πιο πολύ πολιτισμό έχουν αυτοί από εμάς, έτσι. Ανεπτυγμένες. Ναι.
αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι πάρα πολλοί κόσμος είναι ανασφάλιστος, ντόπιοι, οπότε είναι πιο εξοικειωμένοι με τον ανασφάλιστο. Δηλαδή και ο ανασφάλιστος προβλέπεται να έχει περίθαλψη. Ναι. Οπότε, ναι, για έναν ντόπιο πιθανόν τα 20, τα 25 ευρώ ή τα 50 ευρώ να είναι πολλά για αυτόνα, αλλά για μας είναι πολύ λίγα να πληρώσουμε και να κάνουμε τη δουλειά μας και να έχουμε μια περίθαλψη. Να πούμε εδώ την ορολογία, γιατί υπάρχει μια ορολογία για αυτό το πράγμα που περιγράφεις, που έχουμε αναφερθεί σε αυτό. Είναι η διαφορά δηλαδή του συναλλάγματος από τη μία χώρα στην άλλη, να βγάζεις λεφτά από μια πλούσια χώρα, να ξέρεις σε μια πιο φτωχή, ας πούμε, χώρα. Αυτό λέγεται geographic arbitrage στα αγγλικά. Είναι η εκμετάλλευση των διαφορών αυτών που υπάρχουν ανάμεσα στις οικονομίες σε χώρες, όπου εσύ στην πραγματικότητα τι κάνεις? Παίρνεις χρήματα από μια πλούσια οικονομία, από μια πλούσια χώρα και τα εξοδεύεις σε μια φτωχή χώρα. Φυσικά όλα είναι σχετικά. Για παράδειγμα, ένας Αμερικάνος που θα έρθει στην Ελλάδα με digital nomad visa βγάζοντας 3.000-5.000 το μήνα, λέει: αχ, τι ωραία, ζω τόσο φτηνά εδώ πέρα στην Ελλάδα και θεωρεί ναι, ισχύει αυτό. Αυτό όμως δεν ανεβάζει τις τιμές για τους ντόπιους και είναι κακό για τους ντόπιους, ή μήπως είναι καλό για τους ντόπιους γιατί έρχονται περισσότεροι άνθρωποι και αναπτύσσεται η χώρα τους? Το λεγόμενο gentrification δηλαδή. Τα δύο ισχύει τελικά. Λέγεται gentrification και πολλοί λένε: ρε, εσύ καταστρέφεις την ντόπια οικονομία εκεί που είσαι στην Ταϊλάνδη. Τι είναι αυτά τα πράγματα που κάνεις? Οι τιμές, άμα ανεβεί στα 100 ευρώ το διαμέρισμα, πού θα πάει ντόπιο? Όχι. Αυτό συμβαίνει, παιδιά. Οπουδήποτε υπάρχει ανάπτυξη τοπικά, αυτό συμβαίνει έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή και στον τουρισμό να δούμε. Παράδειγμα, ωραία. Οποιοδήποτε σημείο σφίζει από τουρισμό, τι γίνεται? Εκ των πραγμάτων ανεβαίνουν τιμές. Άρα δεν έχει να κάνει με τους νόμαντα αυτό το πράγμα, έχει να κάνει γενικότερα με το ποιοι προορισμοί προσελκύουν, θα λέγαμε, πάρα πολύ κόσμο. Okay. Ίσα-ίσα εμείς σαν νόμαντ μάλιστα πηγαίνουμε και σε μη εμπορικούς προορισμούς πολλές φορές. Έτσι, δηλαδή κάτι χωριά που επιλέγουμε ή κάτι άλλο. Ας πούμε και εγώ τώρα εδώ που ήρθα, εγώ δεν έχω δει τουρίστα ακόμα εδώ πέρα. Δεν έχω βρει ένα τουρίστα. Εντάξει, δεν έχω βρει τουρίστα. Τι σημαίνει? Ότι δεν τους κάνω κάποιο κακό εγώ στην οικονομία τους τώρα αυτή τη στιγμή. Ωραία. Τώρα, προφανώς σε κάποια μέρη, το Πουκέτ ας πούμε, στο Πουκέτ τι έχει γίνει? Το Πουκέτ μάζεψε με τον πόλεμο στη Ρωσία 70.000 Ρώσους και Ουκρανούς που μένουν εκεί. Αγοράσανε σπίτια, κάνανε, ράνανε, δηλαδή τι κάνανε, 1.002 πράγματα, δεν ξέρω τι κάνανε και εκτοξεύτηκε το Πουκέτ, ξαφνικά πήγε 7-10 φορές πάνω. Εγώ ας πούμε τώρα το Πουκέτ, εμένα μου φαίνεται ακριβό το Πουκέτ, δεν πάω. Άσε που δεν θα πήγαινε έτσι, δεν μ' αρέσει σαν προορισμό στο Πουκέτ, είναι πολύ εμπορικό και πολύ τέτοιο, αλλά ανέβηκε πάρα πολύ. Ναι. Άρα δεν είχε να κάνει τόσο με τους νόμαντς. Λοιπόν, τι έγινε? Ένας προορισμός ξαφνικά συγκέντρωσε ένα τεράστιο πληθυσμό ανθρώπων που είχαν χρήματα και τι κάνανε οι ντόπιοι μετά, ανεβάσαν τις τιμές τους. Είναι λογικό αυτό το πράγμα. Αυτό μπορεί να συμβεί παντού λοιπόν. Έτσι είναι η οικονομία. Ο νόμος της προσφοράς και της ζήτησης θα λέγαμε. Ναι, πολύ σωστό. Σε γενικές γραμμές. Ναι. Αλλά σαν νόματ μπορείς να επιλέξεις μέρη τα οποία είναι πανέμορφα, δεν είναι τόσο εμπορικά. Ωραία. Αλλά να έχεις μια ποιότητα ζωής απίστευτη και να είσαι OK. Και να βοηθήσει την τοπική οικονομία, θα λέγαμε έτσι και τα λοιπά. Ωραία. Να αναπτυχθεί και στην Ελλάδα. Και να ζήσει σε μια ωραία ζωή. Γιατί και βέβαια και στην Ελλάδα έχει. Στην Ελλάδα δεν έχει πάρα πολλά ωραία. Ναι, αλλά αυτό που εννοώ είναι ότι στην Ελλάδα έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Έχουμε υδροκέφαλο κράτος. Έτσι, όλοι πάνε στις μεγάλες πόλεις, συγκεκριμένα στην Αθήνα, πολύ, ας πούμε, έχουμε τη Θεσσαλονίκη κλπ. Και έχουν ερημώσει τα χωριά, η επαρχία είναι ερημωμένη και καταραίει. Ας πούμε, εκλείπουν χωριά, εξαφανίζονται και λέει όλος ο κόσμος γιατί θέλω να βρω δουλειά. Αλλά αν δουλεύεις διαδικτυακά, δεν σε νοιάζει να είσαι σε ένα χωριό που δεν έχεις εκεί τη δουλειά σου. Άρα ξαφνικά βλέπεις ότι μπορεί να γίνει ένα όπλο το οποίο θα δώσει και μια ένεση ανάπτυξης, μια αποκέντρωση μάλλον αυτής της ανάπτυξης, να πάμε και στην περιφέρεια και να αυξηθεί και εκεί η ανάπτυξη. Γιατί όχι? Και εμείς αυτό προτείνουμε και στους Δήμους και στο Υπουργείο. Αυτό προτείνουμε, ότι η αγορά των digital nomads είναι η ιδανική αγορά να αναπτυχθεί η επαρχία. Γιατί η Αθήνα ή η Θεσσαλονίκη θα αναπτυχθεί έτσι κι αλλιώς δηλαδή με τους νόματς. Θα έρθουν νόματς. Όπως πηγαίνουν τουρίστες, θα έρθουν. Αλλά το θέμα είναι πώς αναπτύσσεις άλλα μέρη, όπως είναι η Ήπειρος, ας πούμε, που ζορίζεται κτλ. Ωραία. Η Θράκη, ξέρω εγώ, μικρότερα μέρη, χωριά, ωραία, τα οποία τα λατρεύουν οι νόματς να μένουν και μπορούν να πάνε να μείνουν ένα μήνα εκεί πέρα. Αλλά κάθε μήνα, αν φανταστείς ότι μπορεί να έχει 50-100 άτομα ένα χωριό, είναι τεράστια ανάσα για μια οικονομία, ας πούμε. Ναι. Με μέσο όρο, γιατί ένας νόματ
καταναλώνει 2.500-3.000 ευρώ, ας πούμε, σε ένα τόπο που θα πάει να μείνει στην Ελλάδα, 3.500 ευρώ. Τόσο Ωραία. πολύ. Άρα, Σε ναι, ένα-δύο μήνες. ναι, καταναλώνει περισσότερα χρήματα. Ο Ευρωευρωπαίος, ας πούμε, που έρχεται στην Ελλάδα, καταναλώνει αυτά τα χρήματα. Γιατί και τα ενίκαια είναι αντίστοιχα μεγαλύτερα. Δεν μιλάμε στην Ασία τώρα. Στην Ασία δεν τα πληρώνεις αυτά τα χρήματα. Αλλά στην Ελλάδα, ναι, μπορεί να δώσει και 2.000 και 2.500 ευρώ και 3.000 ευρώ ένας Ευρωπαίος. Ωραία, για να έχει μια πολύ καλή ποιότητα ζωής. Αντιλαμβάνεσαι ότι αν δηλαδή καταφέρουμε να φτιάξουμε κάποια nomad villages, ας πούμε, σε όλη την Ελλάδα, ωραία, τα οποία θα φιλοξενούν communities και θα υπάρχουν 12 μήνες το χρόνο communities εκεί, όχι με πολύ κόσμο, όχι με χιλιάδες κόσμο, με 150-200 άτομα το καθένα από αυτά. Θα είναι τεράστια ανάσα για την τοπική κοινωνία αυτής της μικρής πόλης ή του χωριού. Ναι. Πολύ Το ωραίες οποίο το ιδέες. λατρεύουν. Ναι, φυσικά, το οποίο το λατρεύουν οι νόματζες. Εμείς αυτό προτείνουμε, δηλαδή. Δεν προτείνουμε πώς θα αναπτύξουμε την Αθήνα και την Θεσσαλονίκη. Και πρωτοποριακές, θα έλεγα. Πρωτοποριακές για εμάς Ναι. στην Ελλάδα. Γιατί στην πραγματικότητα Ναι. υπάρχουν πολλές πόλεις και κράτη στον κόσμο που δίνουν οικονομικά incentives, έτσι, για να Ναι. προσελκύσουν κόσμο, τους πληρώνουν για να μετακομίσουν στο απομονωμένο χωριό τους στον Καναδά ή στην απομονωμένη πόλη στην Αμερική. Σου δίνουν 3.000, ας πούμε, επίδομα, σου δίνουν πάρε σπίτι πληρωμένο, φοροαπαλλαγή για ένα χρόνο, αρκεί να μετακομίσεις εδώ γιατί δουλεύεις online και θέλουμε κόσμο και ανάπτυξη. Να μην πεθάνει. Δηλαδή, δείτε τώρα κράτη που σκέφτονται το μέλλον, να μην μου πεθάνει αυτό το χωριό, να μην καταστραφεί αυτή η πόλη, θέλω κάπως να φέρω ανάπτυξη. Και σου λέει θα φέρω τους nomads. Έτσι ακριβώς. Ναι, μπράβο. Λοιπόν, ατελείωτα τα θέματα. Ατελείωτα, ναι. Και έχω και ένα ιδιαίτερο σε 15 λεπτά. Να σου πω Ναι. Ναι. Μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες. Αλλά ήθελα να αναφέρω και κάτι ακόμη που πολλοί άνθρωποι δεν το γνωρίζουν και νομίζω είναι ένα ωραίο πράγμα να πούμε πριν το κλείσουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, το θέμα των φόρων. Γιατί ένα από τα κομμάτια που πολλοί άνθρωποι παραπονιούνται συχνά είναι ρε παιδιά, δεν αντέχω. Με έχουν ρημάξει με τους φόρους, δεν αντέχω, δεν βγαίνω πέρα. Οι Αμερικάνοι ιδίως που εντάξει, αυτοί συγκεκριμένα έχουν τεράστια προβλήματα γιατί όπου και να πάνε πληρώνουν φόρους. Δεν γλιτώνουν από το κράτος τους. Αλλά αν μιλήσουμε τώρα για κάποιον, έναν Έλληνα που έχει φύγει από την Ελλάδα, δουλεύει στην Ολλανδία, στη Γερμανία, στην Αγγλία, έχει κάνει τους πελάτες του το δίκτυό του ή βρίσκεται στην Ελλάδα και έχει πελάτες από το εξωτερικό. Αν φύγει από την Ελλάδα και αρχίσει να ζει εκεί που είσαι εσύ, ας πούμε, τώρα, στην Ταϊλάνδη, και επιστρέφει στην Ελλάδα μόνο, ας πούμε, περίπου 180 μέρες το χρόνο. Έτσι. Ξαφνικά δεν θα γλιτώσει από τους φόρους. Φυσικά, εγώ, ας πούμε, δεν έχω μεταφέρει την εταιρεία, αρχικά την είχα μεταφέρει Εστονία και τώρα την έχω στην Αμερική. Ωραία. Γιατί οι Αμερικάνοι κυνηγούν τους Αμερικανούς στη φορολογία. Αυτούς που είναι εκτός Αμερικής έχουν πολλά πλεονεκτήματα να κάνει σε συγκεκριμένες πολιτείες της Αμερικής εταιρεία. Λοιπόν, θα σου πω ότι εγώ επειδή μένω εκτός Ελλάδος για πάνω από 6 μήνες, έτσι, μένω 8-9 μήνες κτλ., το κράτος δεν μπορεί να πετύσει από μένα χρήματα αφού είμαι κάτοικος εξωτερικού εγώ. Ωραία. Άρα, λοιπόν, εκεί υπάρχει ένα μεγάλο κενό. Δεν μπορούμε και να τα πούμε τώρα και on air αυτά, κάποια άλλα θέματα τα οποία δεν είναι για να λέγονται. Λοιπόν, αλλά πραγματικά μπορείς να γλιτώσεις πάρα πολλά χρήματα και από τους φόρους. Ωραία. Αλλά να λείπεις για πάνω από 6 μήνες από τη χώρα σου. Νόμιμα όμως. Νόμιμα λέμε. Απλά δεν είναι καλό για να μην φαίνεται ότι προτρέπουμε. Δηλαδή ότι προτρέπουμε τον κόσμο να φύγει για αυτό. Εμείς δεν λέμε ότι φύγει για να γλιτώνεις φόρους. Ναι. Λέμε ότι αν σου αρέσει η περιπέτεια στη ζωή σου και θέλεις να αναπτύξεις δεξιότητες και να γνωρίσεις τον κόσμο, να ανοίξεις το μυαλό σου, είναι nomad. Είναι από όλα. Πέρα, τα υπόλοιπα που έπονται όλα τα υπόλοιπα πλεονεκτήματα. Γιατί έχει πολλά πλεονεκτήματα αυτός ο τρόπος ζωής και κάποια δεν φαίνονται από την κάμερα και από ένα βίντεο και δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Δεν μπορείς να τα βάλεις σε λέξεις, προτάσεις όλα αυτά που βιώνεις καθημερινά. Είναι πολύ δύσκολο. Άρα αυτό είναι ένα από τα όταν τους λέω ένα απλό πράγμα, παιδιά, δεν έχω άγχος. Και μου λένε πώς γίνεται αυτό. Μα δεν έχω άγχος, δεν έχω καθόλου άγχος. Δηλαδή, μα μου λένε, αλλά όταν πρέπει να αλλάξει αυτό. Ωραία, είναι μέσα στο προγραμματισμό μου. Δηλαδή, ξέρω ότι πρέπει να κάνω αυτό, να μετακινηθώ εκεί, να κάνω τη βίζα αυτό. Δεν υπάρχει όμως αυτό το στρες, το άγχος που το έχεις. Μάλιστα, εμείς δεν έχουμε σπίτι για την επόμενη μέρα, δεν έχουμε ρεύμα, μας έχει πει και είμαστε ωραία. Θα το λύσουμε κι αυτό. Απλά έχει πίστη στον εαυτό μας. Η αυτοπεποίθηση είναι στα ύψη και λέμε ότι ό,τι και να συμβεί, να καταστραφεί ο κόσμος, εμείς θα είμαστε σε μια φούσκα μέσα και θα επιπλέουμε. Κάτι τέτοιο. Έτσι ακριβώς. Ισχύει.
Ωραία, σούπερ. Λοιπόν, Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις πληροφορίες και για αυτή την ενδιαφέρουσα, ας πούμε, νότα που μας έστειλες από την Ασία, γιατί εμείς είμαστε προφανώς στη Λατινική Αμερική και κάναμε ένα πάντρεμα. Ελπίζουμε αυτό το πάντρεμα να ωφελήσει πολύ τον κόσμο που είναι ανάμεσα στους δυο μας, δηλαδή στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Και να δώσαμε χρήσιμες πληροφορίες. Να πούμε, μήπως μπορούμε να αφήσουμε και κάποια στοιχεία σε περίπτωση που θέλει κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σου, να πάρει και άλλες πληροφορίες για την Ασία Μπορείς να τα γράψεις, ναι, μπορείς να τα γράψεις κιόλας. Καλά, μπορεί να με βρει Δημήτρης Τσέλιος και σε όλα τα social και τα λοιπά. Μπορεί να με βρει εύκολα. Θα μπορούσες και όταν θα το ποστάρεις να ταγκάρεις, ας πούμε, να βάλεις τα links για να μπορεί να μας βρει και τους δυο μας εύκολα. Τέλεια. Ναι. Και η εταιρεία λέγεται Nomad 365. Νόμα 365 λέγεται, ναι. Σούπερ. Λοιπόν, σε περίπτωση που θέλει κάποιος εδώ. Φέραμε και το γατούλι μας να σας χαιρετήσει. Δεν ξέρουμε τώρα για Nomads άμα γίνεται να έχουμε και ζωάκι μαζί να ταξιδεύουμε μόνιμα, γιατί καμιά φορά οι χώρες έχουν θέματα. Αλλά εμείς όπου πάμε βρίσκουμε ζωάκι πάντως. Σε περίπτωση που έχουμε και cat lovers που λένε δεν μπορώ, θέλω να έχω και γάτο, θα βρείτε παιδιά μέρη που θέλουν να έχετε και να φροντίσετε τα ζωάκια τους. Λοιπόν, ωραία. Δημήτρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χάρηκα πολύ. Ελπίζω να είσαι καλά και την επόμενη φορά θα ξαναμιλήσουμε σίγουρα στο μέλλον. Γιατί βέβαια, θα είμαστε σε επαφή. Θα μας στείλουν, φαντάζομαι, πολλές ερωτήσεις και θα πρέπει να ξαναβρεθούμε για να τις απαντήσουμε. Βέβαια. Ποιος απαντάει στη σχόλια. Με χαρά. Με χαρά. Δεν μου λες, εσείς τώρα κάνετε μπάνιο εκεί στην Ταϊλάνδη? Ναι, είναι κανονικότατα. Τι έχει 40 βαθμούς εδώ, έχει 35 βαθμούς, να μην είμαι υπερβολικός. 35. Τι ωραία. Αχ, σούπερ. Εμείς πέσαμε κάτω στους 20 κάτι. Ναι, αυτές τις μέρες πέσαμε λίγο, αλλά θα ανέβει πάλι και θα πάμε και εμείς στην παραλία εδώ στην Αργεντινή, η οποία δεν φημίζεται φυσικά σαν την Ταϊλάνδη για τις παραλίες της, αλλά είναι και αυτές έχουν τη χάρη τους. Το καλοκαίρι Ελλάδα. Ναι, θα έρθω Ιούνιο με το καλό και θα μείνω μέχρι και Σεπτέμβριο. Τώρα τέλη Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου πάλι θα φύγω πάλι. Τέλεια. Μπορεί να τα πούμε εκεί Μπορεί τότε. να τα πούμε και εμείς θα είμαστε Ιούνιο με Αύγουστο. Βέβαια, Θεσσαλονίκη θα τα πούμε. Όπως για φραβεδάκι. Σαλονικάρα. Τέλεια, λοιπόν, Δημήτρη. Ευχαριστούμε πολύ. Πολλά φιλιά. φιλιά. Γεια σας, παιδιά. Χάρηκα πολύ. Να είστε καλά. Φιλιά στην πατρίδα.